Καλησπέρα κυρίες και κύριοι και πάλι από το Καφτανζόγλιο στάδιο της Θεσσαλονίκης. Σε λίγο θα αρχίσει εδώ ο αγώνας του Απόλλωνα Καλαμαριάς με τη Λάρισα. Ένα από τα σημαντικότερα παιχνίδια της ούτως ή άλλως σπουδαίας αυτής πέμπτης φάσης του Κυπέλλου Ελλάδας Ελλάς Online. Οι ομάδες αναμετρώνται για μία θέση στους 8 της διοργάνωσης. Ήδη έχουμε αποτελέσματα και προκρίσεις. Να δούμε όμως πώς θα παραταχθούν οι ομάδες απόψε. Ο Απόλλων με Κελπέκη, Στάθη, Σίκοφ, Σαρακατσάνο, Κόλτσι, Γαλανόπουλο, Καραμαλή, Φαβάλη, Παπαδόπουλο, Σαμουηλίδη και Μπούση. Αρκετές αλλαγές σε σχέση με την ενδεκάδα που συνήθως παρατάσσει στο πρωτάθλημα ο Μάκης Κατσαβάκης, και βλέπετε εδώ πώς μπορεί να αναπτυχθεί η αρχική ενδεκάδα του στο παιχνίδι αυτό με τη Λάρισα. Να δούμε και τους φιλοξενούμενους που έρχονται για δεύτερη φορά φέτος στο Καφτανζόγλιο κόντρα στην Καλαμαριά, γιατί στις 16 Δεκεμβρίου ήταν εδώ για το πρωτάθλημα. Κοτσόλης, Γκαλίτσιος, Νταμπίζας, Κότσιος, Κατσιαρός, Ιγκλέσιας, Κλέιτον, Σαρμιέντο, Καλατζής, Μπακαγιόκο και Αλεξάνδρου. Η αρχική ενδεκάδα βλέπετε εδώ πως αναπτύσσονται με ένα 4-3-3 όπως συνηθίζει ο Δόνης από την αρχή της φετινής αγωνιστικής περίοδου. Λέγαμε για την προηγούμενη αναμέτρηση του πρωταθλήματος στα μέσα Δεκεμβρίου, 1-1 ήταν το αποτέλεσμα. Αυτό είναι το δεύτερο ραντεβού, θα υπάρχει σίγουρα ένα τρίτο για το δεύτερο γύρο του πρωταθλήματος στο Αλκαζάρ, και ανάλογος με το αποτέλεσμα απόψε θα ξέρουμε αν μια ομάδα προκρίνεται, αν κερδίσει δηλαδή, ή αν οι δύο ομάδες αναδειχθούν ισόπαλες στο 90 λεπτό, θα χρειαστεί επαναληπτικός αγώνας στην έδρα πλέον της Λάρισσας. Λίγος κόσμος, εδώ βλέπετε ορισμένα στοιχεία για τις συνθήκες που επικρατούν στη Θεσσαλονίκη και ιδιαίτερα στο στάδιο εδώ αυτή τη στιγμή. Λίγος κόσμος όμως και από τις δύο πλευρές. Υπάρχουν και φίλαθλοι της Λάρισσας, ενδεχομένως κάποιοι εδώ κάτοικοι Θεσσαλονίκης, κάποιοι όμως έχουν μετακινηθεί από τη Θεσσαλική πρωτεύουσα. Εκείνο που χαρακτηρίζει το παιχνίδι είναι οι διαφορετικοί στόχοι που έχουν οι δύο ομάδες, γιατί κακά τα ψέματα διεκδικούν την πρόκριση, αλλά η μεν Καλαμαριά, ο Απόλλων, αναζητά, εδώ βλέπετε στοιχεία από το παρελθόν στο κύπελο, μια πρόκριση για τη Λάρισα στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα το πρώτο παιχνίδι ήταν ισόπαλο στο Αλκαζάρ εκείνη την περίοδο 2005-2006, και στο δεύτερο παιχνίδι στη Θεσσαλονίκη η Λάρισα πήρε την πρόκριση, όμως έχει πάρει και η Καλαμαριά πρόκριση μέσα στη Λάρισα την σεζόν 1995-96 και κερδίσει 1-0 στο Αλκαζάρ. Εδώ είναι το διαιτητικό τρίο με τον Κατερινιώτη, τον κύριο Σταυρίδη, τον κύριο Ίτσκο και τον κύριο Ευθυμιάδη. Τέταρτος διαιτητής είναι ο κύριος Ιωαννίδης, παρατηρητής διαιτησίας ο κύριος Ευθυμιάδης. Λοιπόν, λέγαμε για τις διαφορετικές βλέψεις οπωσδήποτε, διότι η μεν θεσσαλονικιώτικη ομάδα θέλει την εξασφάλιση της παραμονής στο πρωτάθλημα της Super League, και είναι χαρακτηριστικές οι δηλώσεις και του προπονητή και των παικτών της ότι δίνουν προτεραιότητα στο πρωτάθλημα. Βεβαίως στην αναμέτρηση αυτή θα διεκδικήσουν την νίκη και την πρόκριση, αλλά σίγουρα το μυαλό τους βρίσκεται περισσότερο στο πρωτάθλημα. Από την άλλη, η Κυπελλούχος Ελλάδας συνεχίζει την προσπάθεια να διατηρήσει τα κεκτημένα, να υπερασπιστεί το στέμμα της όπως το κατέκτησε την περασμένη σεζόν κόντρα στο Παναθηναϊκό στον τελικό που έγινε στο Πανθεσσαλικό στάδιο. Οι δύο ομάδες παρατάσσονται μπροστά στο λιγοστό κοινό, και εμείς θα καλησπερίσουμε τους δύο συναδέλφους, τον Γιάννη Πάγκο και τον Μάκη Μπεκιάρη, είναι κοντά μας σε αυτό το παιχνίδι. Θα μας ενημερώνουν, θα σας ενημερώνουν διαρκώς. Αρχίζουμε πρώτα από τον Γιάννη Πάγκο. Καλησπέρα και από τον αγωνιστικό χώρο, από τον πάγκο του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Ένα παιχνίδι στο οποίο ο Μάκης Κατσαβάκης και άφησε εκτός αποστολής αναγκαστικά κάποιους και κάποιες αλλαγές κάνει στην ενδεκάδα, με χαρακτηριστικότερη την χρησιμοποίηση του Κελπέκη. Έτσι, του δίνει και η Κελπέκη χρόνο συμμετοχής. Ένα τελευταίο παιχνίδι, αν θυμάμαι καλά, ήταν με το Εγάλεο πριν από 2 χρόνια περίπου. Ο Κόβατς λοιπόν είναι στον πάγκο. Να πούμε ότι εκτός σχεδίων για τον Μάκη Κατσαβάκη σήμερα είναι ο Περόνε, ο Ζαπρόπουλος, ο Μουράφσκι, ο Αμπονσά και ο Ψιάνος. Και ακούσατε προηγουμένως πώς κατέρτισε την ενδεκάδα, και θα δούμε και στην ουσία πώς θα χρησιμοποιήσει τους παίκτες του. Πάμε όμως και στο Μάκη Μπεκιάρη. Μάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Στον αγωνιστικό χώρο δίπλα στον πάγκο της Λάρισσας, ο Γιώργος Δόνης, όπως έλεγες και εσύ νωρίτερα Κώστα, είχε πει στους παίκτες του, είχε τονίσει ότι ναι, μεν είναι ένα δύσκολο παιχνίδι, ναι, μεν έχουμε και το πλεονέκτημα της ισοπαλίας που θα μεταφέρει σε δεύτερο αγώνα την αναμέτρηση στο Αλκαζάρ, αλλά αυτό που θα πρέπει να διεκδικήσουμε εμείς είναι η νίκη, γιατί σαν Κυπελλούχοι Ελλάδας θέλουμε να διατηρήσουμε το στέμμα μας. Σήμερα, τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που σχεδίαζε τις προηγούμενες μέρες ο τεχνικός των Βυσσινή, η αλλαγή στην ενδεκάδα σε σχέση με αυτή που περιμέναμε είναι η συμμετοχή του Αλεξάνδρου
το αρχικό σχήμα σε αντίθεση με τον Μπαχράμι που τελικά έμεινε στον πάγκο. Μάλιστα. Λοιπόν, οι δύο ομάδες ετοιμάζονται. Η σέντρα θα γίνει από τους φιλοξενούμενους. Ο κύριος Σταυρίδης εδώ, διαιτής από την Πιερία. Με 8 παιχνίδια φέτος, 2 στο κύπελλο, αυτό είναι το τρίτο σημερινό. Όλα είναι έτοιμα και το παιχνίδι αρχίζει. Ο Ιγκλέσιας για το Σαρμιέντο ψάχνει να βρει τον Κλέιτον. Παλιά δυνατή, το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Είπε κάτι προηγουμένως ο Μάκης Μπεκιάρης για την αναμέτρηση αυτή σε σχέση με το αποτέλεσμά της και αν θα υπάρχει πιθανότητα δεύτερης αναμέτρησης, δηλαδή αν λήξει ισόπαλο το παιχνίδι. Ο Γιώργος Δόνης θέλει να τελειώσει η πρόκριση στο απόψινό παιχνίδι, και αυτό γιατί ήδη αρκετοί από τους παίκτες του έχουν επιβαρυνθεί. Ακόμη δεν έχει προχωρήσει σε κάποιες μετεγγραφικές ενισχύσεις η θεσσαλική ομάδα, και προκειμένου να επιβαρυνθούν και με ένα ακόμη παιχνίδι, έστω και στο Αλκαζάρ, θα ήθελε η πρόκριση να κριθεί απόψε σε αυτή την αναμέτρηση με την ομάδα του Απόλλωνα. Κλέιτον προλαβαίνει και κόβει εκεί ο Παπαδόπουλος, απομακρύνει, όχι καλά όμως. Υπάρχει και η κόντρα, τελικά το πλάγιο είναι για τους γηπεδούχους. Ο Κόλτσης θα το εκτελέσει. Παίκτες του Απόλλωνα που έλεγαν και τις προηγούμενες ημέρες ότι ναι μεν στο μυαλό τους είναι η παραμονή στην κατηγορία, στη Super League, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε αδιάφοροι. Θα παλέψουμε οπωσδήποτε σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, αφού έχουμε και την ευκαιρία στο γήπεδό μας για την πρόκριση. Γκαλίτσιος μπροστά, έχουμε φάουλ όμως. Έπεσε πάνω του Φαβάλη ο Γκαλίτσιος, πρόσωπο επικαιρότητας σε αυτή την μετεγγραφική περίοδο που έχει αρχίσει, στο στόχαστρο των μεγάλων ομάδων και ιδιαίτερα του Ολυμπιακού. Στο κέντρο του γηπέδου ο Κότσιος προσπάθησε μια κεφαλιά, μια ακόμη από τον Ιγκλέσιας. Ο Σαμουηλίδης έβαλε το πόδι του, όμως έχει κάνει φάουλ ο Καλατζής, σήκωσε ψηλά. Εδώ ο κύριος Σταυρίδης και ο Καλατζής. Εδώ βλέπετε, σήκωσε ψηλά το πόδι, χρεώθηκε το φάουλ. Ο Στάθης, η παλιά του κόπηκε σε πλάγιο. Ο Κότσιος, εκεί υπήρχε επαφή με το Σαμουηλίδη, ακούσια όμως, δεν υπάρχει φάουλ, πλάγιο είναι η μπάλα. Βλέπετε εδώ τρέχει ο Κότσιος στο πίσω μέρος. Στάθης εκτελεί. Η σέντρα του στην άλλη πλευρά, εκεί που τρέχει ο Καραμαλής, είναι και ο Γκαλίτσιος. Εύκολη υπόθεση για τους φιλοξενούμενους. Ο Κλέιτον κερδίζει το πλάγιο. Να εδώ, πρώην παίκτης του Απόλλωνα, συμπαίκτης αρκετών από αυτούς που αγωνίζονται τώρα με την ομάδα της Θεσσαλονίκης και φίλος βέβαια, ίδια σειρά με τους άλλους Βραζιλιάνους, θα λέγαμε, της ομάδας της Θεσσαλονίκης. Ήρθαν μαζί. Πάμε στο Γιάννη Πάγκο, ναι, για να μας το μεταφέρει αυτό ακριβέστερα. Να δούμε τη φάση. Ναι. Αν και δεν έχει συνέχεια. Απλώς ήθελα να πω ότι και οι τρεις Βραζιλιάνοι, οι φίλοι του Κλέιτον, ο Βέλα Τζούνιορ, ο Βέλικτον και ο Μπρίτο, είναι στον πάγκο, έτσι. Δεν είναι στις βασικές επιλογές του Κατσαβάκη για σήμερα. Και μάλλον είναι από τους παίκτες που ξεκουράζονται ή προφυλάσσονται ενδεχομένως, αν είχαν περάσει από τραυματισμούς ενόψει του αγώνα πρωταθλήματος με τον Όφη την Κυριακή. Ο Σίκοφ έδιωξε, ο Ποσόπος συμπαλαπάει στον Γκαλίτσιο. Πιο πίσω ο Κότσιος για τον Καλατζή, παλιά. Έχει ξεφύγει από το Στάθη που επιστρέφει μπροστά του και τον κόβει. Καλατζής επιμένει, θα πάρει βοήθεια από τον Κατσιαρό. Η σέντρα χαμηλά
Διώχνει σε κόρνερ τελικά εκεί ο Σίκοφ, καθώς υπήρχε κίνδυνος παρουσία του Μπακαγιόκο στην περιοχή. Το πρώτο κόρνερ της αναμέτρησης. Εδώ βλέπετε ξανά ο Κελπέκης, ο οποίος δίνει οδηγίες στους συμπαίκτες του για το πώς θα σταματήσουν τους αντιπάλους. Έχει προωθεί και ο Νταμπίζας και ο Κότσιος. Παίρνει ύψος η μπάλα, διώχνει με γροθιές. Πιο μακριά ο Φαβάλι. Κελπέκης απομάκρυνε αρχικά. Ξανά όμως ο Αλεξάνδρου για την φιλοξενούμενη ομάδα. Το πλάγιο για τη Λάρισα. Ξέρετε τον Μπούση. Νταμπίζας. Κότσιος. Ψάχνουν διαδρόμους παίκτες της Λάρισσας. Βαλιά για τον Κλέιτον. Offside. Υποδεικνύει ο δεύτερος βοηθός. Ο Ευθυμιάδης. Να, εδώ Κλέιτον. Δεν καλύπτεται. Εδώ που βρίσκεται όταν φεύγει η μπάλα. Το offside εκτελεί ο Κελπέκης. Βλέπετε τον Γιώργο Δόνη. Πάμε στο Μάκη Μπεκιάρη για λίγο, γιατί από εκεί που καθόταν ο προπονητής Λάρισσας σηκώθηκε. Μάκη, έχει κάτι ιδιαίτερο? Πριν από 2 λεπτά σηκώθηκε όρθιος ο Γιώργος Δόνης. Έκανε κάποιες παρατηρήσεις στον Ηλία Κότσιο, αλλά 30 δευτερόλεπτα αργότερα, μετά από μια μακρινή παλιά που έκανε αμυντικός της Λάρισσας, τον χειροκρότησε. Προσπάθησε να τον ενθαρρύνει για τη συνέχεια. Χειροκροτεί την προσπάθεια των παιχτών του. Βλέπει ότι τουλάχιστον στο αυτό το πρώτο ξεκίνημα η φιλοξενούμενη είναι αυτή η ομάδα του, δηλαδή προσπαθεί να επιβάλλει το ρυθμό του και δείχνει να έχει μια ελαφρά κατοχή μπάλας. Αυτό που έχει δεχτεί βέβαια ο Γιώργος Δόνης είναι αποδοκιμασίες από τον κόσμο που βρίσκεται ακριβώς πίσω από τον πάγκο, σε μακρινή απόσταση βέβαια, γιατί το Καφαντζόγλου είναι στάδιο, οι οποίοι τον αποδοκίμασαν και όταν έρχονταν προς τον πάγκο. Τους κοίταξε χωρίς να πει τίποτα. Από την άλλη όμως, τόσο αυτός όσο και οι παίκτες του έχουν σήμερα τη συμπαράσταση περίπου 100 οπαδών της Λάρισσας που ταξίδεψαν από την πόλη της Θεσσαλίας μέχρι το Καφαντζόγλου. Πάντως με τόσο λίγο κόσμο είναι φυσιολογικό, είναι ήρεμη η ατμόσφαιρα. Εντάξει, κάποια συνθήματα, κάποιες φωνές θα ακούγονται, αλλά είναι πάρα πολύ ήρεμη η ατμόσφαιρα. Σε ένα παιχνίδι που παίζεται η πρόκριση στους 8 του κυπέλου Ελλάς Online. Ένα φάουλ που κερδίζει ο Απόλλωνας. Εδώ βλέπετε πλάνο από τον πάγκο και την εξέδρα των επισήμων πίσω. Και ένα πλάγιο υπέρ των γηπεδούχων πλέον. Ο Κότσιος Στάθης για τον Φαβάλι που έβαλε κάτω, κόπηκε καθαρά από τον Ιγκλέσιας. Επιμένει ο Σαμουηλίδης, στέλνει την μπάλα στον Κατσιαρό όμως. Και αυτός απομακρύνει για να κερδίσει πάλι ο Γαλανόπουλος. Και εκεί που στέλνει την μπάλα δεν έχει κανένα πρόβλημα ο Κοτσόλης. Το τέμπο είναι χαμηλό ακόμα. Εκείνο που δεν είδαμε είναι τον γηπεδούχο, τη γηπεδούχο ομάδα να πλησιάζει ακόμη απειλητικά. Όχι ότι έχει δημιουργήσει ευκαιρία και η Λάρισα, αλλά σίγουρα βρίσκεται από το κέντρο και μπροστά περισσότερες φορές. Εδώ offside τον Μπακαγιόκο που αποδεικνύεται. Δεν του αρέσει αυτή η υπόδειξη. Και στη συνέχεια έχουμε φάουλ επιθετικό. Ο Μπούση. Για να δούμε εδώ. Τη στιγμή που φεύγει εδώ δεν υπάρχει offside. Καλύπτεται, ή τουλάχιστον έτσι όπως φαίνεται από αυτή την κάμερα. Ίσως γι' αυτό διαμαρτύρεται ο Μπακαγιόκο, γιατί προσπαθούσε να καλυφθεί. Πάμε στο Γιάννη Πάγκο. Απλώς να πούμε ότι έχει ενδιαφέρον με τις αλλαγές του Μάκη Κατσαβάκη το γεγονός ότι στην επίθεση μαζί με τον Μπούση περισσότερο παίζει ο Φαβάλι. Δεν είναι μια κλασική τριπλέτα επιθετική όπως έχει σε άλλα παιχνίδια ο Μάκης Κατσαβάκης. Ανεβαίνουν βέβαια και βοηθάνε τον Μπούση Σαμουηλίδης μαζί με τον Καραμαλή. Όμως επειδή και ο Σαμουηλίδης και ο Καραμαλής δεν είναι επιθετικογενείς παίχτες, κρατιούνται πίσω και συχνά βγαίνει ένα δίδυμο μπροστά. Δύο παίχτες, ο Μπούση με τον Φαβάλι. Γιάννη, και ο Γαλανόπουλος μπορεί να βγει κάποιες φορές μπροστά, έτσι από τη μεσαία γραμμή να προωθηθεί. Έχει αυτή την ευκαιρία. Βέβαια έχει οδηγήσει σήμερα μαζί με τον Παπαδόπουλο να προσέχουν λίγο και τα ανασταλτικά τους καθήκοντα. Σίγουρα. Ναι, γιατί και στη μεσαία γραμμή υπάρχουν διαφοροποιήσεις σε σχέση με την ομάδα που παρατάσσει στο πρωτάθλημα, την ενδεκάδα που παρατάσσει στο πρωτάθλημα ο Κατσαβάκης. Λοιπόν, ένα πλάγιο για την γηπεδούχο ομάδα, ο Στάθης. Ο Μπούση θέλει να ξεφύγει, ο Ιγκλέσιας δεν μπορεί. Σαμουηλίδης.
Θα διώξει τελικά ο Κότσιος. Ξανά η Καλαμαριά με τον Στάθη να βγάζει τη σέντρα προς τον Μπούση. Υποδείχθηκε offside σωστά όταν κινήθηκε προς την μπάλα ο Μπούση, ο οποίος κοιτάζει τον βοηθό τώρα. Υπήρχε και άλλος παίκτης στο Απόλλωνα που καλυπτόταν από αμυντικό και δεν ήταν σε θέση offside, γι' αυτό καθυστέρησε να σηκώσει τη σημαία, αλλά εδώ βλέπετε ότι είναι offside βεβαίως. Στο κέντρο ένα φάουλ για τη Λάρισα. Κατσιαρός, βγαίνει ο Καλατζής. Έχει προωθηθεί και ο Σαρμιέντο δίπλα στον Μπακαγιώκο, αλλά ούτως ή άλλως η μπάλα δεν περνάει από τους πλάγιους της Λάρισσας. Αντιθέτως πάει στην κόντρα ο Φαβάλι. Θα ανοίξει την μπάλα, αλλά θα τον προλάβει ο Ιγκλέσιας. Εδώ βάζει το πόδι του και ο Φαβάλι. Είναι out, σωστή υπόδειξη από το βοηθό. Τελευταίος που ακούμπησε ήταν ο Φαβάλι. Αυτός είναι ο Ιγκλέσιας που πρόλαβε τον Αργεντίνο, το συμπατριώτη του για την ακρίβεια. Εδώ βλέπετε. Τελευταίος ακουμπάει ο Φαβάλι την μπάλα και βγαίνει out. Εδώ τώρα έχουμε διαμαρτυρία του Κλέιτον, αλλά δεν καταλαβαίνουν αυτά ούτε ο διαιτής ούτε ο βοηθός. Ο Κόλτσης, μπάλα ξανά προς τον Κλέιτον, πιο πίσω Σαρμιέντο και μπροστά για τον Μπακαγιώκο που κερδίζει απλά ένα πλάγιο. Βλέπετε εδώ το offside. Είναι οριακό μεν, αλλά φαίνεται ότι είναι πιο μπροστά ο Κλέιτον, τουλάχιστον έτσι από αυτή την οπτική γωνία. Πάει να πιέσει ο Απόλλων, μπάλα γυρίζει πίσω στον Κοτσόλη, καθώς ανέβηκαν κάποιοι από τους παίκτες της άμυνας της Λάρισσας μπροστά. Βρήκε την ευκαιρία κάπου εκεί ο Φαβάλι μαζί με τον Μπούση. Και τώρα πιέζει ο Σομπορεί ο Γαλανόπουλος για παράδειγμα. Ο Αλεξάνδρου έχει γυρίσει πολύ πιο πίσω. Ο Μπούση με το Σαρμιέντο που πατάει πίσω στον Καλίτσιο. Βλέπετε εδώ πως πήγαν να πρεσάρουν πάλι παίκτες της γηπεδούχου ομάδας. Κοτσόλης με δύναμη. Βάλα απομακρύνεται όπως φτάνει στον Μπούση που δεν μπορεί να κάνει κοντρόλ καλά εκεί. Ο Νταμπίζας και ο Γκαλίτσιος. Ένα ακόμη λάθος. Ένα ωραίο τακουνάκι χωρίς συνέχεια όμως. Ο Ιγκλέσιας δεν μπορεί. Φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Σήκω στο πόδι. Να εδώ. Νίκος Παπαδόπουλος. Βλέπετε ξανά, σηκώνει το πόδι ψηλά, χρεώνεται με φάουλ. Στο μεταξύ η Λάρισα είναι στην επίθεση, ο Σαρμιέντο θα βγάλει τη σέντρα, βρήκε στο κεφάλι του Μπακαγιώκο, εκεί που πάει μπάλα ο Γαλανόπουλος και καλύτερη θέση έχει ο Σαμουηλίδης από τον Αλεξάνδρου. Πετάει όμως στον Κότσιο. Ένα λάθος στη μεταβίβαση. Έχουν όρεξη οι δύο ομάδες, δεν έχουν όμως τον καλύτερο ρυθμό μέχρι στιγμής και σίγουρα δεν έχουν την καλύτερη ανάπτυξη, και αυτό οφείλεται από τη μια στους γηπεδούχους με τις πολλές αλλαγές, στις πολλές αλλαγές που έχουν γίνει. Δεν είναι συνηθισμένοι να παίζουν με τέτοια σύνθεση. Από την άλλη η Λάρισα δεν έχει βρει ακόμα τον τρόπο για να διασπάσει την άμυνα της Καλαμαριάς. Ο Ιγκλέσιας έσπρωξε, άφησε το πλεονέκτημα αρχικά και στη συνέχεια κέρδισε και φάουλ ο Ιγκλέσιας. Τον βλέπετε εδώ. Για να δούμε, εδώ ο Γαλανόπουλος σπρώχνεται από τον Ιγκλέσιας, εδώ το φάουλ θα έπρεπε να είναι για τους γηπεδούχους και στη συνέχεια χρεώνεται με φάουλ Φαβάλι. Και κίτρινη κάρτα στο Γαλανόπουλο, η πρώτη στο παιχνίδι για τη διαμαρτυρία του. Να τους εδώ. Αυτό το φάουλ
σημαίνει συναγερμό στην περιοχή του Κελπέκη. Ο Απόλλων ψυχοχωρεί. Κατσαβάκης όρθιος. Ο Αλεξάνδρου δεν κάνει καλή εκτέλεση. Η μπάλα περνάει σχεδόν από όλους και είναι πλάγια για τους γηπεδούχους. Αυτός είναι ο Σαρακατσάνος και αυτός ο Ιγκλέσιας. Εδώ θα πάει ο Κόλτσης να εκτελέσει. Οι δύο ομάδες οι οποίες είχαν αποδώσει καλά στον αγώνα πρωταθλήματος στις 16 Δεκεμβρίου, δεν έχει καιρό δηλαδή, είχαν αναδειχθεί ισόπαλες 1-1. Ένα παιχνίδι που είχε συγκινήσει μέχρι το τέλος και παράπονα, συγκινήσει και παράπονα μάλιστα. Εδώ ο Μπούση, ο οποίος σήμερα σκοπός του Κατσαβάκη είναι να πάρει χρόνο και να επανέλθει σε επίπεδο που βρισκόταν πριν από ένα τραυματισμό που πέρασε εδώ και μερικές εβδομάδες. Η αιχμή του δόρατο στην επίθεση της Καλαμαριάς. Μπαλιά για τον Αλβανό λοιπόν, αλλά πολύ δυνατή. Ο Κατσιαρός κάλυπτε και την μπάλα. Out. Έτρεξε ο Σαμουηλίδης, αλλά εδώ είναι ο Κελπέκης. Είπαμε στην αρχή ότι πανέρχεται κάτω από τα δοκάρια το Απόλλωνα μετά από πάρα πολύ καιρό. Εδώ παραλίγο να γίνει ένα λάθος. Έδιωξε ο Κότσιος την μπάλα και πετάχτηκε με το κεφάλι ο Σαμουηλίδης, αλλά η κεφαλιά του πήγε σε ένα χώρο που δεν ανησύχησε τον Κοτσόλη. Πάλι Κότσιος, πάλι. Δεν ξέρω αν φτάνουν οι φωνές του Γιώργου Δόνη στα αυτιά σας. Εμείς θα πάμε στο Μάκη Μπεκιάρη για να μας μεταφέρει τις παρατηρήσεις του περισσότερο. Μάκη. Συνεχώς όρθιος ο Γιώργος Δόνης. Ζητάει περισσότερο από τον Νταμπίζα και τον Κότσιο να έχουν πιο μικρή απόσταση. Δηλαδή σε 2-3 κάθετες μεταβιβάσεις μακρινής παλιάς που επιχείρησαν οι γηπεδούχοι, φάνηκαν οι δύο αμυντικοί της Λάρισσας να έχουν απόσταση μεταξύ τους. 2 φορές ο Γιώργος Δόνης τους έκανε τη σχετική παρατήρηση. Όπως και για το γεγονός όταν κάνουν λάθη οι γηπεδούχοι, κυρίως από την δεξιά πλευρά όπως αναπτύσσονται, να πιέζουν περισσότερο προκειμένου να μην τους αφήνουν καθόλου χώρο να ανεβαίνουν πάνω τη μεσαία γραμμή. Στόχος της Λάρισσας είναι να τελειώσει την υπόθεση πρόκληση απόψε και μάλιστα στον δυνατόν νωρίτερα. Μάλιστα άνθρωποι της θεσσαλικής ομάδας έλεγαν ότι θέλουν, εφόσον πάρουν ένα καλό σκορ σε ένα λογικό σημείο του παιχνιδιού, να μπορέσουν να δοκιμάσουν και κάποια πράγματα με αλλαγές που θα έκανε ο Γιώργος Δόνης, αλλά βέβαια είναι πολύ νωρίς για να συζητήσουμε τέτοιες υποθέσεις. Προς το παρόν κερδίζει ένα φάουλ ο Ιγκλέσιας που τον βλέπετε εδώ. Πήρε τη θέση του Κυριακίδη που είναι στον πάγκο, ξεκουράζεται όμως, έχει δώσει ήδη αρκετά παιχνίδια. Γιατί η Λάρισα είχε φέτος και τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις που και αυτές ολοκληρώθηκαν τέλη Δεκεμβρίου. Πολύ φορτωμένο πρόγραμμα. Λάθος μπαλιά, ο Νταμπίζας κατεβάζει, Γκαλίτσιος, Σαρμιέντο προς τον Κλέιτον, που πάλι υποδεικνύεται offside γιατί περίμενε μεν καραδοκούσε αλλά όχι στη σωστή θέση για να ξεφύγει. Βλέπετε εδώ, δεν καλύπτεται. Έκοψε ο Ιγκλέσιας σε πλάγιο για τον Απόλλωνα. Ένα ακόμη πλάγιο για τους γηπεδούχους. Ο Κόλτσης πάλι εκτελεστής. Βγήκε ο Μπούση να πάρει, περνάει προς το Σαμουηλίδη. Ο Κατσιαρός κάνει το λάθος με το κεφάλι προς τα πίσω εκεί που είναι ο Σαμουηλίδης. Πάει για τη σέντρα κόρνερ από τα πόδια του Κατσιαρού που πρόλαβε απλά να ανακόψει τον επιθετικό της Καλαμαριάς. Να και το πρώτο κόρνερ για τους γηπεδούχους. Αυτός είναι ο Σαμουηλίδης. Εδώ βλέπετε ξανά πως έγινε το λάθος. Ήθελε να γυρίσει τον Κοτσόλη αλλά έστρωσε ουσιαστικά ο Σαμουηλίδη. Παπαδόπουλος εκτελεστής. Η Λάρισα επέστρεψε σχεδόν ολόκληρη, μόνο ο Μπακαγιώκο έχει μείνει μπροστά. Μέσα στην περιοχή η κεφαλιά από τον Σίκοφ και ο Κοτσόλης θα μπλοκάρει. Πρώτη καλή φάση για την Καλαμαριά.
στο 20ο λεπτό. Εδώ offside το Φαβάλη, έτσι όπως κυνήγησε την μπάλα. Είχε ξεχαστεί αρχικά. Ιγκλέσιας. Κότσιος προωθείται, θα γυρίσει δίπλα στον Ιγκλέσιας. Σαρμιέντο. Κάθε την παλιά στον Αλεξάνδρου που δεν έκανε καλό κοντρόλ, έδωσε την ευκαιρία στους γηπεδούχους να βγουν μπροστά τώρα σε μια κόντρα, αλλά η παλιά του Παπαδόπουλου δεν είναι καλή. Κατσιαρός προς τον Κοτσόλη. Ο Δόνης φωνάζει ακόμη περισσότερο, έχει βγει σχεδόν μέχρι τη γραμμή του μπροστά στον Πάγκο. Τον βλέπετε εδώ. Καλατζής και Μπακαγιώκο, Τακουνάκι. Ο Βορειανός δεν τον βρήκε όμως τον Καλατζή. Οι κόντρες ευνοούν τους γηπεδούχους, διώχνει ο Σαμουηλίδης. Ιγκλέσιας τώρα. Έστρωσε ωραία, κάνει το σούτ από μακριά, ξαφνικό η μπάλα out. Ενδεχομένως να ήθελε να ευνηδιάσει τον Κελπέκη, ήταν πολύ μεγάλη απόσταση που δοκίμασε ο Αργεντίνος. Βλέπετε εδώ, την έστρωσε, κοίταξε στην εστία, out. Άλλη μία φορά από μία άλλη κάμερα. Στο μεταξύ έχει κερδίσει πλάγιο η Λάρισα. Ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο από την στατιστική υπηρεσία του Κώστα Γαλάνη είναι ότι μόνο 2 τελικές από μία εκατέρωθεν ως τώρα σε 22 λεπτά παιχνιδιού. Τελικές προσπάθειες. Να δούμε ποιος θα πατήσει πρώτος γκάζι για να απειλήσει ουσιαστικά την αντίπαλη εστία. Κατσιαρός, Σαρακατσάνος, πάνω στον Ιγκλέσιας. Ο Αργεντίνος γεμίζει πολύ χώρο στο κέντρο. Έχει κάνει αρκετή δουλειά μέχρι στιγμής. Πλάγινε για τη Λάρισα. Το στον Σαμουλίδης, να και ο Μάκης Κατσαβάκης. Αυτός πάντως, Γιάννη Πάγκο, είναι ήρεμος, έτσι, δεν έχει τόσες πολλές παρατηρήσεις. Συνήθως απευθύνεται σε Παπαδόπουλο, Γαλανόπουλο και Σαμουηλίδη, από τους οποίους θέλει να ανεβάσουν την ομάδα, την πίεση της ομάδας ψηλά. Για να δούμε την παλιά για τον Μπακαγιώκο, πολύ δυνατή. Ο Κελπέκης δεν έχει πρόβλημα, ναι Γιάννη. Δεν έχω προσθέσει κάτι άλλο, απλώς ότι στους 3 παίχτες ζητάει να λειτουργήσουν καλύτερα. Λειτουργούν, είναι ευχαριστημένος από το πώς πηγαίνουν Παπαδόπουλος, Σαμουηλίδης και Γαλανόπουλος. Μερικές φορές το ζητάει να πιέσουν ψηλότερα όταν αρχίζει η επίθεση της Λάρισσας. Μάλιστα. Νταμπίζας, Κότσιος, Μπακαγιώκο για το Σαρμιέντο. Θα πάρει ο Κλέιτον. Βραζιλιάνος κάνει την τρίπλα, κρατάει. Ανέβει και ο Κότσιος. Καλατζής, Κατσιαρός. Μπαλιά για τον Μπακαγιώκο. Μπακαγιώκο θέλει να ξεφύγει, κόβεται από το Σαρακατσάνο. Επιμένει ο Ιγκλέσιας. Μπακαγιώκο, το σουτ πάνω από τα δοκάρια. Να εδώ Μπακαγιώκο, ξαφνικό μεν, αλλά ψηλά. Άλλη μια φορά εδώ, κόβει αρχικά ο Σαρακατσάνος, επιμένει ο Ιγκλέσιας και το σουτ ξαφνικό, ψηλά όμως. Πορτσιέρο του Απόλλωνα θα εκτελέσει το ελεύθερο. Πιέζει ο Κλέιτον, διώχνει τελικά ο Σίκοφ. Γκαλίτσιος. Ο Σαρμιέντο, ο Κλέιτον και τώρα ο Γκαλίτσιος που έχει ανεβεί θα βγάλει την παλιά. Έχουμε κόρνερ όμως.
Είδαμε ξανά, γιατί υποδείχθηκε αυτό το φάουλ το επιθετικό. Και μια κάρτα με τα φάουλ που έχουν γίνει μέχρι τώρα από τις δύο ομάδες. Ένα ακόμη όμως προσθέθηκε υπέρ της Λάρισσας πάνω στον Μπακαγιώκο. Ο Αλεξάνδρου εκτελεστής, ο Κελπέκης περιμένει στην εστία του, δίνει και οδηγίες στους συμπαίκτες του στην άμυνα. Αλεξάνδρου δυνατά, ο Σαρακατσάνος κόβει με το κεφάλι. Η μπάλα φτάνει πάλι στην Λάρισα, ο Αλεξάνδρου και ο Σαρμιέντο. Κάθε την παλιά δεν περνάει στον Μπακαγιώκο. Φτάνει όμως η μπάλα στον Μπούση που έχει τον Κατσιαρό, κερδίζει πλάγιο από τον αμυντικό της Λάρισσας. Γαλανόπουλος και Μπούση, Παβάλη. Δεν έγινε συνδυασμός σωστός, η μπάλα απομακρύνθηκε. Νταμπίζας πλάγια τώρα για τον Γκαλίτσιο, τρέχει ο Παπαδόπουλος μπροστά του. Κόπηκε ο Γκαλίτσιος. Παλιά για τον Μπούση. Κόβει ο Κότσιος σε πλάγιο. Υπήρχε κίνδυνος εκεί, καραδοκούσε ο Μπούση πίσω του. Ενδεχόμενο λάθος θα τον έφερνε σε τέτα-τέτ με τον Κοτσόλη. Κόλτσης. Παπαδόπουλος. Τώρα είναι ο Απόλλων που θέλει να διασπάσει την άμυνα της Λάρισσας. Ο Κότσιος καθαρίζει όμως το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Τώρα σαν ανέβηκε κάπως ο ρυθμός. Τώρα ψάχνουν πιο ουσιαστικά τον γκολ οι δύο ομάδες. Βλέπετε και μια κάρτα με την κατοχή μπάλας, με τη Λάρισα να υπερισχύει βεβαίως. Αυτό το βλέπουμε εδώ και ώρα από την αρχή του παιχνιδιού. Το θέμα είναι ότι θέλουν να πλησιάσουν περισσότερο στις δύο περιοχές και να απειλήσουν σοβαρά. Ο Κλέιτον, δύσκολη παλιά, Μπακαγιώκο θα προλάβει. Είναι ο Σίκοβ μπροστά του. Μπακαγιώκο θα βγάλει τη σέντρα. Το αμέσως στο σουτ και ο Σαρμιέντο δεν μπόρεσε να νικήσει τον Κελπέκη. Ήταν ψύχρεμος ο πορτιέρο του Απόλλωνα. Ήταν καλή προσπάθεια πάντως, καλή ευκαιρία για την Λάρισα. Που δεν μπορεί να ξαναβγεί μπροστά τώρα. Έκοψαν ο Σαρακατσάνος, παραχώρησε πλάγιο όμως. Δείτε ξανά την προσπάθεια του Μπακαγιώκο, ωραία τρίπλα. Σαρμιέντο, σχεδόν ανάποδο ψαλίδι ήταν αυτό που έκανε, σχεδόν. Δύσκολο σουτ και από μια άλλη οπτική γωνία αυτή η ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους. Κότσιος. Τώρα βλέπουμε τον Μπακαγιώκο να παίζει λίγο πιο πλάγια. Όπως βλέπουμε και τον Καλατζή να έχει πάει κάπως δεξιά. Εντάξει, σε κάποιες διαμαρτυρίες για φάουλ ο Σταυρίδης είπε παίζεται. Κλέιτον. Άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής και ο Κλέιτον τους πέρασε όλους. Ο Βραζιλιάνος ανοίγει στον Σαρμιέντο, το σουτ, η μπάλα. Και αυτή πολύ καλή φάση για τη Λάρισα, αλλά αξίζει η προσπάθεια του Κλέιτον, ο οποίος πέρασε μέσα από την κλειδαρότρυπα εκεί για να βγει και να πασάρει μετά στον Σαρμιέντο. Και το σουτ του Αργεντίνου περνάει out. Ήταν πραγματικά λίγο πιο πριν από το σουτ, δηλαδή αυτό που έκανε ο Κλέιτον για να ξεφύγει από 3 ή 4 αντιπάλους που ήταν κοντά του, γύρω του μάλλον. Ένα πλάγιο τώρα για τη γηπεδούχο ομάδα. Και παίχτες που προθερμαίνονται από τη Λάρισα, ο Μπαχράμης και ο Λαμπρόπουλος, αν δεν κάνω λάθος, Μάκη, έτσι.
σηκώθηκε ένα λεπτό μετά τους δύο που ανέφερες. Δεν προτίθεται να προχωρήσει σε κάποια διορθωτική κίνηση ο Γιώργος Δόνης. Απλώς πήραν εντολή από το βοηθό του να σηκωθούν για ζέστημα. Έχω την εντύπωση ότι πριν το ημίχρονο, αν δεν προκύψει κάτι διαφορετικό, δεν πρόκειται να γίνει η αλλαγή. Κλέιτον αμέσως προς τον Καλατζή. Έκοψε ο Κόλτσης. Ιγκλέσιας. Καλατζής. Γκαλίτσιος. Έκανε την παλιά για τον Καλατζή. Ο Γκαλίτσιος θα βγάλει τη σέντρα. Δεν μπορεί εκεί ο Κλέιτον. Φωνάζει κιόλας στη μονομαχία του με τον Στάθη. Μπάλα πέρασε πλάγια. Τώρα η Λάρισα προσπαθεί να οργανωθεί στο χώρο του κέντρου. Ο Γκαλίτσιος πάλι για τον Καλατζή που έχει περάσει δεξιά σχεδόν μόνιμα και ο Κλέιτον είναι τώρα από την αριστερή πλευρά. Ωραία παλιά για τον Γκαλίτσιο που είναι μόνος, θα βγάλει τη σέντρα, προλαβαίνει ο Σαρακατσάνος, ο Σίκοφ, η μπάλα γυρίζει πάλι στον Γκαλίτσιο. Νέα σέντρα, θα διώξει ο Σίκοφ τώρα. Η μπάλα στον Ιγκλέσιας, προσπαθεί να γεμίσει για τον Κατσιαρό, η σέντρα του δεν είναι καλή. Θα διώξει τώρα ο Σαρακατσάνος. Ήταν μια πολιορκία εκεί της περιοχής του Κελπέκη που σταμάτησε όμως και συνέχεια κερδίζει φάουλ ο Μπούση και κάρτα στον Κότσιο. Ήταν ο τελευταίος παίχτης στην άμυνα και κλώτησε την μπάλα μακριά, γι' αυτό τον τιμώρησε, με ενημερώνουν και ο Μάκης Μπεκέρης και ο Γιάννης Πάγκος. Βλέπετε εδώ το φάουλ εκτελέστηκε, ανέβηκε ο Απόλλων αλλά δεν τροφοδοτήθηκε κάποιος παίκτης σωστά, έτσι πάντως ξανακερδίζει ο Γαλανόπουλος για την γηπεδούχο ομάδα. Δεν κάνει καλή σέντρα. Ο Ιγκλέσιας κερδίζει το φάουλ από το Φαβάλι. Να εδώ και Ελπέκης και ο Δόνης. Στην άλλη πλευρά ο Κότσιος τα έλεγε με τον Σταυρίδη για την κάρτα, αλλά με χαμόγελα όπως φαινόταν. Τώρα φάουλ Αμαλή που έσπρωξε τον Κατσιαρό. Κερδίζει ο Κατσιαρός μετά από μια σειρά μονομαχιών. Θα χάσει ο Κλέιτον με φάουλ όμως. Διαμαρτυρήθηκαν οι γηπεδούχοι, είδαμε και τον Κατσαβάκη να σηκώνεται. Κλέιτον μένει όρθιος, περνάει και την μπάλα στον Μπακαγιώκο. Αυτός δεν σημαδεύει σωστά. Πρώτου Σαρμιέντο έδιωξε ο Κόλτσης. Τώρα έχουμε φάουλ πάνω στον Μπούση από τον Κότσιο. Ζητάει την δεύτερη κάρτα ο Μπούση για τον Κότσιο. Ακόμα οι διαμαρτυρίες εδώ βλέπετε το φάουλ και σήκωσε ψηλά το πόδι και τον έριξε κάτω, τον τράβηξε. Εδώ τώρα ίσως να χαρίστηκε στην κάρτα. Βλέπετε εδώ πεντακάθαρα το πλάνο. Ίσως να χαρίστηκε εδώ ο Σταυρίδης στον Κότσιο που είχε δει πριν από ένα λεπτό. Ναι, ακριβώς, είναι η δεύτερη κάρτα εφόσον την έβλεπε ο Κότσιος και θα ήταν αποβολή. Το φάουλ εκτελέστηκε, ο Κότσιος έκοψε. Σαρακατσάνος με το κεφάλι για να σιγουρέψει την μπάλα προς τον Κελπέκη. Οι δύο ομάδες μένουν ισόπαλες σε αυτό το παιχνίδι της πέμπτης φάσης του κυπέλλου Ελλάδας Ελλάς Online. Παρακολουθείτε από τη τηλεόραση του Αλφα σε προσφορά του ΟΠΑΠ. Και τώρα ένα φάουλ που κερδίζει ο Κατσιαρός.
Νταμπίζας. Ιγκλέσιας για το μάτισε όμως και συνέχεια κερδίζει φάουλ ο Μπούση και κάρτα στον Κότσιο. Ήταν ο τελευταίος παίχτης στην άμυνα και κλώτησε την μπάλα μακριά, γι' αυτό τον τιμώρησε, με ενημερώνουν και ο Μάκης Μπεκέρης και ο Γιάννης Πάγκος. Βλέπετε εδώ το φάουλ εκτελέστηκε, ανέβηκε ο Απόλλων αλλά δεν τροφοδοτήθηκε κάποιος παίκτης σωστά, έτσι πάντως ξανακερδίζει ο Γαλανόπουλος για την γηπεδούχο ομάδα. Δεν κάνει καλή σέντρα. Ο Ιγκλέσιας κερδίζει το φάουλ από το Φαβάλι. Να εδώ και Ελπέκης και ο Δόνης. Στην άλλη πλευρά ο Κότσιος τα έλεγε με τον Σταυρίδη για την κάρτα, αλλά με χαμόγελα όπως φαινόταν. Τώρα φάουλ Μαλή που έσπρωξε τον Κατσιαρό. Κερδίζει ο Κατσιαρός μετά από μια σειρά μονομαχιών. Θα χάσει ο Κλέιτον με φάουλ όμως. Διαμαρτυρήθηκαν οι γηπεδούχοι, είδαμε και τον Κατσαβάκη να σηκώνεται. Κλέιτον μένει όρθιος, περνάει και την μπάλα στον Μπακαγιόκο. Αυτός δεν σημαδεύει σωστά. Πρώτου Σαρμιέντο έδιωξε ο Κόλτσης. Τώρα έχουμε φάουλ πάνω στον Μπούση από τον Κότσιο. Ζητάει την δεύτερη κάρτα ο Μπούση για τον Κότσιο. Ακόμα οι διαμαρτυρίες εδώ βλέπετε το φάουλ και σήκωσε ψηλά το πόδι και τον έριξε κάτω, τον τράβηξε. Εδώ τώρα ίσως να χαρίστηκε στην κάρτα. Βλέπετε εδώ πεντακάθαρα το πλάνο. Ίσως να χαρίστηκε εδώ ο Σταυρίδης στον Κότσιο που είχε δει πριν από 1 λεπτό. Ναι, ακριβώς, είναι η δεύτερη κάρτα εφόσον την έβλεπε ο Κότσιος και θα ήταν αποβολή. Το φάουλ εκτελέστηκε, ο Κότσιος έκοψε. Σαρακατσάνος με το κεφάλι για να σιγουρέψει την μπάλα προς τον Κελπέκη. Οι δύο ομάδες μένουν ισόπαλες σε αυτό το παιχνίδι της 5ης φάσης του κυπέλλου Ελλάδας Ελλάς Online. Παρακολουθείτε από τηλεόραση του Αλφα σε προσφορά του ΟΠΑΠ. Και τώρα ένα φάουλ που κερδίζει ο Κατσιαρός. Νταμπίζας. Ιγκλέσιας για το Σαρμιέντο. Ο Ιγκλέσιας θέλησε να περάσει στον Κλέιτον, αυτός πρόλαβε για τον Καλατζή. Εδώ ο Μπακαγιόκο δεν μπορεί, θα διώξει ο Στάθης, ο Καραμαλής που είχε γυρίσει. Ο Μπακαγιόκο ζήτησε φάουλ προηγουμένως. Ο Απόλλων απομακρύνει την μπάλα από τα καρέ του. Όμως και πάλι η Λάρισα είναι αυτή που ελέγχει με τον Γκαλίτσιο, βγαίνει μπροστά. Οι κόντρες, ο Γκαλίτσιος η παλιά του δεν είναι καλή. Λάθος στη συνέχεια από το Φαβάλι. Καλαντζής πατάει το τάκλιν, το πλάγιο για τη Λάρισα. Εδώ βλέπετε εδώ πως σπρώχθηκε από τον Στάθη, είναι φάουλ βεβαίως στο ημικύκλιο. Και άλλο ένα replay, το φάουλ που έπρεπε να δοθεί στον υπέρ του Μπακαγιόκο. Εντάξει, έχουμε μια μικρή διακοπή γιατί ο Καλατζής τώρα σηκώνεται.
Καλατζής έχει και την μπάλα, κερδίζει νέο πλάγιο. Εν μεταξύ έχει οπισθοχωρήσει ο Απόλλων. Μόνο ο Μπούση έχει μείνει μπροστά. Γκαλίτσιος, Νταμπίζας, μια σέντρα στην περιοχή, μπάλα μπερδεύω τον Μπακαγιώκο, πήγε να απειλήσει, ο Κελπέκης πρόλαβε, διόρθωσε τα λάθη των αμυντικών του, των συμπαικτών του. Και τώρα μπροστά ο Απόλλων με το Φαβάλι. Φαβάλι, τον Κότσιο, ωραία μπαλιά για τον Καραμαλή, δεν άνοιξε σωστά. Βλέπετε και μία ακόμα κάρτα, στη συνέχεια έχουμε out, την μπάλα δεν μπόρεσε ο Καραμαλής. Βλέπετε μία κάρτα με τον καθαρό χρόνο παιχνιδιού και από τις δύο ομάδες. Και πάμε να δούμε τι γίνεται στους δύο πάγκους. Να αρχίσουμε από τον Γιάννη Πάγκο. Ο Μάκης Κατσαβάκης ζητάει από τους παίκτες του, δεν αλλάζουν οδηγίες, είναι περίπου ίδιες που σας είχαμε μεταφέρει και λίγο πριν. Τους θέλει να πιέζουν ψηλά, δεν του αρέσει που οπισθοχώρησε βέβαια η ομάδα του, που περιμένει τόσο κάτω τη Λάρισα, και γι' αυτό οι παρατηρήσεις που κάνει είναι συνεχώς προς τους χαφ του. Πάμε και στο Μάκη Μπεκιάρη. Πριν από λίγα λεπτά ο Γιώργος Δόνης είχε ζητήσει από τους παίκτες του επιθετική πίεση, όπως έφτασε μέχρι τη γραμμή και τους είπε χαρακτηριστικά. Το είδε αυτό στα τελευταία λεπτά, όταν η Λάρισα κατάφερε να κλείσει την Καλαμαριά και αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα στην περιοχή της. Πριν από λίγο φώναξε στον Ηλία Κότσιο να ερεμήσει, καθώς τον είδε να είναι αρκετά νευρικός. Πάμε σε μια σέντρα προς τον Κλέιτον, ο οποίος κατεβάζει, αλλά δεν έχει συνέχεια. Ο Αλεξάνδρου όμως επιμένει. Κλέιτον, θέλει να ξεφύγει ο Σαρακατσάνος μπροστά του. Ο Βραζιλιάνος κρατάει, περνάει στον Αλεξάνδρου, Κατσιαρός, η σέντρα προς τον Μπακαγιώκο και τον Καλατζή, κεφαλιά στα χέρια του Κελπέκη. Ήταν ψύχρεμος ο τερματοφύλακας του Απόλλωνα. Στη συνέχεια ο Κότσιος παραχωρεί το πλάγιο για να κόψει την κόντρα των γηπεδούχων. Καραμαλής, Φαβάλι, δεν μπορεί να συνεχίσει. Σαρμιέντο, δυνατή παλιά, βρίσκει όμως τον Αλεξάνδρου. Αλεξάνδρου προωθείται στα πλάγια, η σέντρα του κόβεται από τον Σίκοφ. Κεφαλιά και πάλι προς την περιοχή, αλλά λανθασμένη. Είναι ο Στάθης που έδιωξε. Ξανά η μπάλα στη Λάρισα. Γκαλίτσιος, Νταμπίζας, Καλατζής, τράβηξε για τον γκολ κοντά του, αλλά γύρισε απλά την μπάλα προς τα πίσω. Σαρμιέντο τώρα που έχει χώρο, η κόντρα ευνοεί τους παίκτες του Απόλλωνα. Ξανά ο Νταμπίζας, Σαρμιέντο για τον Κλέιτον, η μπαλιά του κόβεται, ξανά όμως ο Κατσιαρός και ο Κλέιτον για τη Λάρισα. Μπαίνει στην περιοχή, θα κοπεί καθαρά. Το Στάθη. Μπούση τώρα στην κόντρα για την γηπεδούχο ομάδα. Φαβάλι και Μπούση. Σε δύσκολη θέση ο Αλβανός, κερδίζει πάντως το πλάγιο. Φαβάλι για τον Μπούση. Νέο πλάγιο για την Καλαμαριά, που τώρα ανεβαίνει. Βέβαια όσο ο Μπούση τραβήχθηκε στα πλάγια, δεν υπήρχε κάποιος παίκτης στο κέντρο, στον άξονα, για να βοηθήσει την κατάσταση. Τώρα ο Στάθης για τον Μπούση. Κόβει ο Κλέιτον, διώχνει και ο Νταμπίζας. Δεν μπορεί ο Σαμουηλίδης. Η κόντρα με τον Καλατζή για τη Λάρισα. Καλατζής, ο Μπακαγιώκο πάει να ξεμαρκαριστεί. Ο Καλατζής κερδίζει το φάουλ και έχουμε και κάρτα στο Σαρακατσάνο. Να εδώ. Μονοπόδια βρήκε ο Σαρακατσάνος.
σε μεγάλη απόσταση αυτό το φάουλ στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο κ. Ιωαννίδης δείχνει το 1 λεπτό των καθυστερήσεων. Και τώρα ο Απόλλων στην περιοχή του, ολόκληρος Απόλλων στην περιοχή του Κελπέκη και όλοι σχεδόν οι παίκτες της Λάρισσας μπροστά. Με δύναμη η μπάλα, η κεφαλιά out από τον Νταμπίζα που είχε προωθημένα, αλλά εκεί που πήγε και η μπάλα και ο ίδιος δεν απείλησαν τον Κελπέκη. Μπήκαμε στις καθυστερήσεις, 0-0 άλλη μια φορά από τον Αλεξάνδρου. Σε αυτό το παιχνίδι που θα κρίνει, εάν υπάρχει νικητής βέβαια στο τέλος του, μία θέση στους 8 του Κυπέλλου Ελλάδας Ελλάς Online. Παιχνίδι παρακολουθείται απευθείας από την τηλεόραση του Αλφα σε προσφορά του ΟΠΑΠ. Έχουμε μια διακοπή μικρή, έχει πέσει ο Κόλτσης στο χορτάρι. Χτύπησε. Θα μπουν και οι άνθρωποι του πάγκου, το ιατρικό team για τις πρώτες βοήθειες. Ολοκληρώνεται και ο χρόνος των καθυστερήσεων. Ουσιαστικά μόλις βγάλουν έξω τον παίκτη της γηπεδούχου ομάδας και εκτελεστεί το πλάγιο, βλέπετε εδώ στη σύγκρουση με τον Γκαλίτσιο στη διεκδίκηση της μπάλας. Χτύπησε στο μυρό ο παίκτης του Απόλλωνα. Μόλις τον βγάλουν έξω λοιπόν, πιθανότατα και με την εκτέλεση του πλαγιού θα τελειώσει το πρώτο μέρος. Να το σηκώνεται, θα βγει. Τουλάχιστον υπάρχει το διάλειμμα, υπάρχει η διακοπή και εκεί θα φανεί αν μπορεί να συνεχίσει ή όχι. Η εκτέλεση του πλαγίου, ένα ακόμη υπέρ της Λάρισσας αυτή τη φορά. Και εδώ λύγει το πρώτο μέρος. Απόλλων Λάρισσα 0-0 σε αυτή την αναμέτρησή τους για την φάση των 16 του Κυπέλλου Ελλάδας Ελλάς Online. 0-0 σε ένα παιχνίδι που οι δύο ομάδες προσπάθησαν να απειλήσουν τις αντίπαλες εστίες χωρίς αποτέλεσμα. Λίγες οι καλές στιγμές, λίγες οι ευκαιρίες. Η αγωνία μεταφέρεται για το δεύτερο μέρος, για το ποια ομάδα μπορεί να προκριθεί, και αν λήξει ισόπαλο το παιχνίδι θα έχουμε δεύτερο παιχνίδι στην έδρα της Λάρισσας. Στο σημείο αυτό διακόπτουμε. Εικόνα και ήχος στα στούντιο του Αλφα. Στο Καφτανζόγλιο στάδιο της Θεσσαλονίκης και πάλι σε λίγο θα αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης του Απόλλωνα με τη Λάρισσα για τη φάση των 16 του Κυπέλλου Ελλάδας Ελλάς Online. 0-0 το αποτέλεσμα του πρώτου ημιχρόνου με λίγες φάσεις, αρκετά λάθη, όχι τόσο πολύ καλό ποδόσφαιρο. Βεβαίως υπάρχει αγωνία τώρα στο δεύτερο ημίχρονο για το ποιος μπορεί να πάρει την πρόκριση στη φάση των 8. Αν οι δύο ομάδες παραμείνουν ισόπαλες και στο τέλος του παιχνιδιού θα χρειαστεί επαναληπτικός αγώνας που θα γίνει στο Αλκαζάρ σε ημερομηνία που θα οριστεί από την Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Εσείς βλέπετε το διαιτητικό τρίο, προπονητές, παίκτες των δύο ομάδων να προσέρχονται στον αγωνιστικό χώρο για την έναρξη του δεύτερου μέρους. Ο Απόλλων, ο οποίος άρχισε το παιχνίδι με σύνθεση πολύ διαφορετική από αυτή που εμφανίζει στα παιχνίδια πρωταθλήματος, και είναι σαφές ότι ο Μάκης Κατσαβάκης θέλει να προστατεύσει, να ξεκουράσει αρκετούς παίκτες από τους συνήθως βασικούς εν ώψη της κρίσιμης βαθμολογικά αναμέτρησης με τον Όφη για το πρωτάθλημα την Κυριακή. Από την άλλη η Λάρισσα με λίγες αλλαγές αλλά χωρίς το καλό της πρόσωπο ακόμα θέλει την πρόκριση από το απόψινό παιχνίδι. Θα πάμε σε λίγο στον Γιάννη Πάγκο, γιατί βλέπουμε δύο αλλαγές να ετοιμάζει ο Μάκης Κατσαβάκης για την συνέχεια της αναμέτρησης.
Βλέπετε τον έλεγχο που κάνουν οι βοηθοί του κύριου Σταυρίδη, του Κατερινιώτη διαιτητή. Είναι ο Καραλιόπουλος και είναι και ο Μπρίτο που θα περάσουν παίκτες βασικοί συνήθως στο πρωτάθλημα για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Είναι και ο τέταρτος διαιτής έτοιμος, ο κύριος Ιωαννίδης, να σηκώσει την πινακίδα για τις αλλαγές. Πάμε στο Γιάννη Πάγκο. Ο ένας από τους δύο παίκτες που θα βγουν είναι ο Καραμαλής και ο άλλος είναι ο Σαμουηλίδης. Δύο πιο έμπειροι παίκτες μπαίνουν στη θέση δύο νεαρότερων. Πάμε ξανά στο Γιάννη Πάγκο. Και βέβαια είναι σαφές ότι θέλει να ενισχύσει λίγο την επίθεσή του. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν λίγο άχαρος και ο ρόλος του Μπούση ήταν πολύ μόνος. Δεν ανέβαιναν να βοηθήσουν οι χαφ που είχαν την σχετική οδηγία. Και τώρα σίγουρα και ο Μπρίτο και ο Καραλιόπουλος είναι παίκτες που μπορούν να παίξουν πιο μπροστά. Έχω την εντύπωση ότι από αυτά που συμβαίνουν συνήθως στο πρωτάθλημα στα παιχνίδια της Καλαμαριάς, οι δύο παίκτες θα παίξουν αριστερά και δεξιά του Μπούση. Έτσι, δεξιά ο Καραλιόπουλος, ναι, αριστερά ο Μπρίτο. Θα το δούμε όμως στην πράξη αυτό. Άρχισε λοιπόν το δεύτερο ημίχρονο. Πάμε ξανά στον Γιάννη Πάγκο και στη συνέχεια θα πάμε στο Μάκη Μπεκέρη. Ναι, είναι σωστό αυτό που λες. Ανεβαίνουν αμέσως. Πάει ο ένας δεξιά από τον Καραλιόπουλος, πάει δεξιά από τον Μπούση, αριστερά ο Μπρίτο. Τέσσερις στην άμυνα μένουν. Οι δύο αμυντικοί χαφ, Παπαδόπουλος με τον Γαλανόπουλο, και μπροστά τους ο Φαβάλη να κάνει παιχνίδι. Είναι σωστό αυτό που είπες εσύ πριν, ότι θα έχει επιτέλους κάποια βοήθεια στην επίθεση ο Μπούση και θα μπορεί να παίξει και από τα πλάγια καλύτερα. Γιατί ως τώρα βλέπαμε για παράδειγμα να έρχεται ο Μπούση πλάγια να υποστηρίξει το Φαβάλη κατά κάποιο τρόπο και δεν υπήρχε κανένα στην περιοχή στην επίθεση της Καλαμαριάς. Πάμε όμως και στο Μάκη Μπεκιάρη να δούμε τι γίνεται στη Λάρισα. Η Λάρισα ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Να δούμε τη φάση παλιά από τον Μπακαγιώκο στον Κλέιτον. Σε θέση βολή στο σουτ 1-0, 0-1 για τη Λάρισα με τον Κλέιτον μετά από την πολύ καλή παλιά από τον Μπακαγιώκο. Ανοίγει το σκορ στο Καφτανζόγλιο. Ο Κλέιτον πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαικτών του. Ήταν αδρανής η άμυνα των γηπεδούχων. Δεν πρόσεξαν ούτε τον Μπακαγιώκο ούτε και τον Κλέιτον. Κοιτάξτε εδώ. Η μπάλα θα φτάσει στον Ivoriανό, αυτός αμέσως στον Κλέιτον. Καθαρή φάση, το σουτ, νίκησε τον Κελπέκη. 0-1 λοιπόν στο δεύτερο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Άλλη μια φορά το βολέ του Βραζιλιάνου και το προβάδισμα στην πρόκριση, το προβάδισμα για την πρόκριση στη Λάρισα. Σέντρα τώρα από τον Απόλλωνα. Άλλη μια φορά είδατε από τον Ταμπής αρχικά πήγε στον Μπακαγιώκο από μια αντίθετη λήψη, κάμερα από αντίθετη λήψη. Ξανά η Λάρισα μπροστά, τρέχει ο Σαρμιέντο εκεί με τον Γαλανόπουλο μαζί, τελικά στέλνει την μπάλα out ο Αργεντίνος. Να δούμε πώς θα αντιδράσει ο Απόλλων, αλλά ας πάμε στο Μάκη Μπεκιάρη να δούμε πώς υποδέχτηκαν τον γκολ του Κλέιτον στον πάγκο της Λάρισας. Μάκη. Καταρχάς έλεγα νωρίτερα, λίγο πριν τη βάση του γκολ, ότι η Λάρισα ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο χωρίς αλλαγές. Ο Γιώργος Νόνης άλλωστε είχε μείνει ευχαριστημένος από τον τρόπο ανάπτυξης των παιχτών του. Δεν είχε μείνει τόσο ευχαριστημένος από το τελείωμα των φάσεων, ακριβώς επειδή δεν υπήρχε και γκολ. Τα είχε βάλει αρκετές φορές με τους παίκτες οι οποίοι προτίμησαν να τελειώσουν διαφορετικά από όσο θα έπρεπε τις φάσεις ή ήταν άτυχοι. Τώρα, όσον αφορά στον γκολ, το αναμενόμενο και ο προπονητής της Λάρισσας αλλά και όλοι στον πάγκο το πανηγύρισαν έξαλλα. Άλλωστε ήταν το καλύτερο δυνατό ξεκίνημα για την Λάρισα στο δεύτερο ημίχρονο πριν καν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό. Κατσιαρός ξέφυγε ωραία, θα βγάλει τη σέντρα. Είναι ο Σαρμιέντο, προλαβαίνει όμως, παραχωρεί. Για να δούμε η μπάλα, δεν έχει βγει ακόμα. Τώρα βγαίνει κόρνερ ο Παπαδόπουλος, σαν αυτός που την έδιωξε και κατέληξε κόρνερ. Τρέχει ο Κλέιτον να το εκτελέσει. Παίρνουν θέση στην περιοχή του Κελπέκη σχεδόν όλοι οι παίχτες του Απόλλωνα, πλην του Μπούση που έμεινε μακριά. Εδώ ο Κελπέκης δίνει οδηγίες, πολλοί κόσμος και από τη Λάρισα μπροστά. Θα διώξει και πάλι εκεί ο Απόλλωνας. Είναι ο Καραλιόπουλος που απομάκρυνε, έβγαλε μακριά, και τώρα ο Μπούση με το Φαβάλι. Φάουλ από τον Αλεξάνδρου πάνω στο Φαβάλι.
Γαλανόπουλος. Καραλιόπουλος δεν πέρασε η παλιά του. Πάλι ο Γαλανόπουλος και πάλι ο Καραλιόπουλος με τη μία πολύ δυνατά. Εκεί δεν θα μπορούσε να πάει κανείς άλλος. Ο Κοτσόλης δεν έχει πρόβλημα. Εσείς βλέπετε το σκόρερ της κυπελούχου Ελλάδας. Ήταν σκόρερ και στο παιχνίδι πρωταθλήματος, όπως μας ενημερώνει η σχετική κάρτα πριν από λίγες εβδομάδες εδώ στο Καφτανζόγλιο. Σκόρερ εναντίον της παλιάς του ομάδας. Ο Γιάννης Πάγκος έχει κάτι να μας πει, Γιάννη? Όχι, ήταν έντονο το βραζιλιάνικο χρώμα στο παιχνίδι. Ο Κλέιτον, όπως είπες και εσύ, είχε σκοράρει για τη Λάρισα, είχε ισοφαρίσει για τον Απόλλωνα, είχε πετύχει τον γκολ του Απόλλωνα ο Μπρίτο. Και έπαιζε με τη... τώρα μπήκε και αλλαγή, έτσι, ναι, και έπαιζε και ο Βέλα Τζούνιορ, έτσι, ο οποίος μάλιστα έχει κάνει ένα πήγαινε έλα μεταξύ Λάρισας και Απόλλωνα. Ο Βέλα Τζούνιορ, ο οποίος είναι στον πάγκο. Μπροστά οι γηπεδούχοι. Η σέντρα για τον Καραλιόπουλο πάρα πολύ δυνατή. Αφήνει ο Κοτσόλης. Άλλη μια φορά το γκολ από μια άλλη κάμερα. Εδώ με τη μία ο Μπακαγιόκο θα βρει τον Κλέιτον που είχε χώρο μπροστά του και θα κεραυνοβολήσει τον Κελπέκη. Συνέχεια στο παιχνίδι τώρα. Πήρε ο Σαρμιέντο την κεφαλιά. Μία ο Κλέιτον. Συνέχεια ο Φαβάλη όμως. Οι κόντρες ευνοούν τον Μπακαγιόκο. Πατάει για τον Κλέιτον. Τρέχει μαζί με τον Σίκοφ ο Μπακαγιόκο. Out. Μπακαγιόκο ακούμπησε την μπάλα. Μπακαγιόκο διαμαρτύρεται. Πάμε στο Γιάννη Παγκού. Απλώς να πούμε κάτι το οποίο θα πρέπει να το φροντίσει ο Απόλλων. Είναι ένα αρνητικό συνοδευτικό για την ομάδα. Το γεγονός ότι σε ένα ακόμη παιχνίδι δέχεται πρώτος γκολ και είναι αναγκασμένος να κυνηγάει στο σκορ. Κάτι που έχει γίνει πολλάκις στο πρωτάθλημα. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Σίκοφ. Κατεβάζει ο Γαλανόπουλος. Διώχνει εκεί που είναι ο Κότσιος μόνο. Τρέχει ο Αλεξάνδρου. Ιγκλέσιας. Δυνατή παλιά του. Δεν προλαβαίνει ο Κατσιαρός. Το πλάγιο για τους γηπεδούχους. Στάθης. Πάλι Λάρισα. Κλέιτον. Αλεξάνδρου με τη μία. Προλαβαίνει να διώξει ο Σαρακατσάνος. Κόρνερ. Πάλι ο Κλέιτον εκτελεστής. Πάλι συναγερμό στην περιοχή του Κελπέκη. Μπάλα χαμηλά. Γίνεται ένα σουτ όπως out από τον Νταμπίζα που είχε προωθηθεί. Κατσιαρός προλαβαίνει. Συνεργάζονται Αλεξάνδρου, όχι όμως και ο Κλέιτον. Τώρα επιμένει εκεί ο Βραζιλιάνος. Η μπάλα από το Σαρμιέντο ανοίγει ωραία για τον Καλίτσιο, αλλά τρέχει και παραχωρεί πλάγιο τελικά ο Μπρίτο. Γύρισε πίσω να βοηθήσει ο Βραζιλιάνος. Σαρμιέντο και αυτός έχει κάνει αρκετή δουλειά. Ο Ιγκλέσιας, κακή επιλογή. Out η σέντρα του. Κελπέκης δίνει συνέχεια. Αφήνει έξυπνα ο Γκαλίτσιος για να κυλήσει μπάλα πλάγια υπέρ της ομάδας του.
Γκαλίτσιος στο στόχαστρο μεγάλων ομάδων από το εσωτερικό και το εξωτερικό. Επισήμως η Λάρισα διαψεύδει σενάρια, φήμες και οτιδήποτε έχει να κάνει με την εγγραφή του διεθνή παίκτη. Ωστόσο φαίνεται ότι η ώρα πλησιάζει, είναι πολύ κοντά στην μετακίνησή του σε μια πολύ μεγάλη ομάδα. Μπορεί να είναι και ο Ολυμπιακός αυτή. Την ίδια ώρα η Λάρισα, η οποία δεν έχει αποκτήσει κανένα παίκτη ακόμα σε αυτή την μεταγραφική περίοδο, έχει φέρει έναν Αυστριακό και δοκιμάζει, ο Γιώργος Δόνης, και εξετάζει την περίπτωση ενός Αυστριακού αμυντικού και την περίπτωση ενός Άγγλου μέσου. Θέλει όμως και έναν φορ περιοχής. Αυτά βέβαια θα ξεκαθαρίσουν τις επόμενες ημέρες. Ένα φάουλ που φέρνει κόσμο στην περιοχή του Κοτσόλη, έχει κερδίσει ο Απόλλων. Καραλιόπουλος παίρνει φόρα, έχει σκοράρει από τέτοιες αποστάσεις, αλλά τελικά φεύγει και παίρνει την πάσα με την εκτέλεση. Θα βγάλει τη σέντρα πολύ δυνατά, out. Εδώ βλέπουμε τον Καραλιόπουλο. Ο Κοτσόλης δεν ανησύγησε σε αυτή την περίπτωση. Συνέχεια μια κεφαλιά του Παπαδόπουλου, διώχνει ο Στάθης μπροστά. Ο Μπρίτο για τον Μπούση πολύ δυνατά εκεί που πήγε η μπάλα. Συνέχεια τώρα στο κέντρο ο Παπαδόπουλος, πασάρει στον Μπρίτο, αυτός για τον Καραλιόπουλο. Προλαβαίνει ο Κότσιος να γυρίσει τον Κοτσόλη. Εδώ βλέπετε μία ακόμα ενδιαφέρουσα κάρτα στατιστικής με τα σουτ που έχουν γίνει εντός στόχου. Πολύ λίγα, ένα μόλις για τους γηπεδούχους σε αυτή τη διάρκεια των 57 λεπτών. Θέλει να πρεσάρει, δείχνει μεγαλύτερη όρεξη ο Απόλλων, που κάτι πρέπει να κάνει βεβαίως για να απαντήσει στον γκολ που δέχθηκε με την έναρξη του δεύτερου μέρους, αλλά όχι οργανωμένα. Κότσιος και Κατσιαρός. Σίκοφ. Κότσιος δυνατά και ο Στάθης, ξανά όμως φιλοξενούμενοι, παίρνει ο Σαρμιέντο, ψάχνει κάποιον ελεύθερο, βρίσκει τον Γκαλίτσιο τελικά. Σαρμιέντο και πάλι. Ιγκλέσιας πιέζεται από το Φαβάλι, παίρνει ο Σαρμιέντο, ζητάει ο Μπακαγιόκο, θα την πάρει. Επιμένει εκεί, πιέζεται από το Σαρακατσάνο, πλάγια Γκαλίτσιος, η σέντρα του, ο Σίκοφ διώχνει, μπάλα πάει στον Κατσιαρό. Για να δούμε, πάσα, το σούτ του Αλεξάνδρου, πολύ άσχημο, out. Να, εδώ ο Κύπριος, ο Νεκτάριος Αλεξάνδρου. Η Λάρισα δεν επαναπάβεται στον γκολ που έχει πετύχει, αλλά ακόμη τουλάχιστον στον χρόνο που πέρασε από την επίτευξη του γκολ του Κλέιτον δεν έχει απειλήσει ευθέως τον Κελπέκη. Μπρίτο έβαλε το πόδι του, ο Νταμπίζας και ο Γκαλίτσιος. Το πλάγιο είναι για τη Λάρισα με την παρέμβαση του Μπούση. Πρεσάρει κάπως ο Απόλλων. Σαρακατσάνος απομακρύνει. Η μπάλα παραμένει ψηλά. Τώρα την κατεβάζει ο Μπρίτο. Δεν μπορεί να συνεχίσει όμως. Πλάγιο για την γηπεδούχο ομάδα. Μπακαγιόκο δεν πρόλαβε. Πάμε στο Γιάννη Πάγκο.
Ο Μάκης Καζαβάκης δεν είναι καθόλου ευχαριστημένος με τις επιδόσεις της ομάδας του εντός αγωνιστικού χώρου. Χαρακτηριστικά τώρα σηκώθηκε για πολλωστή φορά από τον πάγκο και είπε: μπείτε επιτέλους στο παιχνίδι, ρε παιδιά. Γιατί δεν ξέρει πραγματικά με ποιον να ασχοληθεί. Με την άμυνα, με τους χαφ, με την επίθεση. Δεν είναι ικανοποιημένος από τους περισσότερους παίκτες του. Εκείνο που φαίνεται είναι ότι η μεσαία γραμμή πάντως δεν δουλεύει, όπως δούλεψε ενδεχομένως σε άλλα παιχνίδια, στο πρωτάθλημα, όχι στο κύπελο. Και σίγουρα στην επίθεση δεν μπορεί να υπάρχει ουσία όταν δεν γίνονται κατάλληλες τροφοδοτήσεις από τη μεσαία γραμμή. Ούτε και πάσες από πίσω βγαίνουν σωστές. Μπαλα πίσω στον Κελπέκη, καθώς έτρεξε ο Μπακαγιόκο. Καθώς πίεζαν ο Μπρίτο και ο Μπούση, μπάλα γύρισε τώρα στον Κοτσόλη. Πέφτει το επίπεδο τώρα, τα τελευταία 3-4 λεπτά. Ενώ μπήκαν με όρεξη οι δύο ομάδες. Ένα φάουλ που κερδίζει η γηπεδούχος ομάδα. Μπαλιά που δεν περνάει για τον Μπούση. Κατσιαρός, ο Ποσόπος. Φαβάλι. Καραλιόπουλος και Μπούση άλλαξαν. Καραλιόπουλος στο σούτ, την μπάλα στα δίχτυα, τρομερό γκολ από το Μερκούρι Καραλιόπουλο. Τον βλέπετε εδώ. Έχει πολύ δυνατό σούτ, δέχεται τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του. Ήταν άπιαστη βολίδα από τα πόδια του, αλλά ο συνδυασμός με τον Μπούση είναι αυτός που του έδωσε την ευχέρεια να σουτάρει όπως θα ήθελε. Πραγματικά πολύ όμορφο γκολ. Δείτε εδώ ξανά, πάνω στην κίνηση. Ο Κοτσόλης δεν μπόρεσε να κάνει τίποτα. Ισοφάριση για τον Απόλλωνα. Άλλη μια φορά, πολύ όμορφο γκολ. Τουλάχιστον οι δύο ομάδες πετυχαίνουν, βρίσκουν στόχο σε αυτά τα πρώτα 16 λεπτά του δεύτερου μέρους. Δείτε πώς αντιδράει ο Νταμπίζας για τον γκολ που δέχτηκε η ομάδα του. Άλλη μια φορά ο συνδυασμός και το πραγματικά άπιαστο σουτ από τον Καραλιόπουλο. Το σουτ το οποίο πήρε και τροχιά περίεργη έτσι με τα φάλτσα και ο Κοτσόλης δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Άλλοι τρόποι παίρνει το παιχνίδι τώρα, εκεί που οι φιλοξενούμενοι είχαν πάρει αέρα με το προβάδισμα. Κερδίζουν στην ψυχολογία πλέον οι γηπεδούχοι. Για να δούμε όμως τι θα κάνει η Λάρισα. Ο Μπακαγιόκο, Αλεξάνδρου, Κλέιτον, Ιγκλέσιας. Δεν πέρασε το σούτ του, η πάσα τέλος πάντων ό,τι ήθελε να κάνει. Ο Μπούση κάτι ζήτησε, αλλά ο Σταυρίδης ήταν μπροστά. Να πάμε για λίγο στους δύο συναδέλφους. Πρώτα στο Γιάννη Πάγκο για να μας μεταφέρει αντιδράσεις από πλευράς Απόλλωνα. Είναι λογικό να είναι πιο ικανοποιημένος ο Μάκης Καζαβάκης, γιατί πιστεύει πάμε στη φάση. Πάμε στη φάση, ο Αλεξάνδρου ξεφεύγει το σούτ από πολύ καλή θέση, out. Πάρα πολύ καλή στιγμή για τη Λάρισα στο 63ο λεπτό. Εδώ βλέπετε ο Αλεξάνδρου ξεφεύγει, μπερδεύτηκαν πάλι στο κέντρο της άμυνας του Απόλλωνα. Θα κάνει και το σούτ, ψηλά όμως. Άλλη μια φορά μπήκε πολύ δυνατά ο Κύπριος, πήρε το διάδρομο και τα βήματα. Το σούτ όμως δεν ήταν τόσο καλό. Γιάννη, έχεις και πάλι το λόγο. Απλώς επειδή ποντάρουν πάρα πολύ στο ότι θα ανεβεί λίγο το ηθικό της ομάδας, ώστε ο κάθε παίκτης από μόνος του να φτιάξει, όπως λέμε, ψυχολογία. Πάμε και να παίξει στον Κλέιτον, καλύτερα. Γιάννη, με συγχωρείς. Κλέιτον, μια κάθε παλιά στον Μπακαγιόκο. Κλείνεται, θέλει να κουβαλήσει την μπάλα, δεν μπορεί όμως. Τον σταματούν καθαρά εκεί ο Στάθης, είχε έρθει για βοήθεια και ο Παπαδόπουλος. Μπαλιά δεν είναι τώρα καλή και ξανά στο Γιάννη Πάγκο. Δεν έχουν να προσθέσει τίποτα περισσότερο, Κώστα, τώρα. Απλώς πιστεύει ο Μάκης Καζαβάκης ότι το γκολ θα βοηθήσει πολύ ψυχολογικά την ομάδα. Πάμε στο Μάκη Μπεκιάρη, γιατί έχουμε αλλαγή, αλλά πάμε και στον Φαβάλι που ξεφεύγει, πλασάρι, out. Άλλη μια μεγάλη στιγμή για τον Απόλλωνα. Στο 64ο λεπτό, Φαβάλι που ξέφυγε, αλλά δεν σημαδεύει σωστά, πλάσαρε, out. Να εδώ Αργεντίνος. Άλλη μια φορά, μπερδεύτηκαν αυτή τη φορά οι παίχτες, ο Νταμπίζας για την ακρίβεια, του πήρε ο Φαβάλι, ξεφεύγει και
πλασάρει άστοχα. Σώθηκε εδώ η Λάρισα από ένα δεύτερο γκολ. Άλλη μια φορά ο Αργεντίνος δεν σημάδευε σωστά και τώρα ο λόγος στον Μάκη Μπεκιάρη. Στη Λάρισα δεν δέχτηκαν, δεν το περίμεναν αυτό το γκολ, δεν περίμεναν αυτή την εξέλιξη και μάλιστα πάνω εκεί που ο Γιώργος Δόνης έλεγε στους παίκτες του να ερεμήσουν, χάθηκε και ευκαιρία. Πάμε στο παιχνίδι, εδώ προσπαθεί να ξεφύγει ο Καλατζής και κερδίζει φάουλ από τον Στάθη. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε πως ο Καλατζής περνάει και τον ρίχνει κάτω, του κάνει το φάουλ ο Στάθης. Έγινε η αντικατάσταση. Κλέιτον, ο Αλεξάνδρου έφυγε. Συναγερμός τώρα. Σουτ απευθείας, out. Ναι, εδώ ο Κλέιτον. Είχε προωθηθεί μεγάλος αριθμός συμπαικτών του, αλλά αυτός προτίμησε να σουτάρει προς την εστία. Out όμως. Κελπέκης. Γαλανόπουλος με την ατά. Έκοψε ο Γκαλίτσιος. Παίρνει ο Μπακαγιόκο. Πάνω στο Σίκοφ έχουμε και φάουλ επιθετικό του Ivoriανού. Ο Κόλτσης θα εκτελέσει, ο Δόνης ανήσυχος πλέον με την τροπή που πήρε το παιχνίδι. Σίκοφ πολύ δυνατά, τρέχει ο Καραλιόπουλος, Κοτσόλης μπλοκάρει. Στο κέντρο ο Ιγκλέσιας για το Σαρμιέντο. Ξαφνικά οι δύο ομάδες πάτησαν γκάζι μέσα σε ένα πεντάλεπτο, για να δούμε αν θα έχει συνέχεια αυτή η πορεία τους. Μπαχράμις μπερδεύεται, συγκρατεί όμως. Γκαλίτσιος, η σέντρα του πέρασε από όλους, δεν υπάρχει τίποτα, διαμαρτύρεται ο Κλέιτον και έχουμε κάρτα κίτρινη για τις διαμαρτυρίες του Βραζιλιάνου. Εδώ εξακολουθεί να διαμαρτύρεται ότι του τράβηξαν τη φανέλα. Ο Σταυρίδης τον τιμώρησε με την κίτρινη κάρτα. Για να δούμε άλλη μια φορά. Βγαίνει η σέντρα από τον Γκαλίτσιο, η μπάλα περνάει από όλους. Ο Σταυρίδης ήταν μπροστά στη φάση, είπε ότι δεν υπάρχει τίποτα και έδειξε και την κάρτα. Στη συνέχεια ο Φαβάλη προσπαθεί να κερδίσει. Άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής, είναι ο Παπαδόπουλος. Προωθεί την μπάλα, το σου του κοντράρει στον Γκαλίτσιο και συνέχεια για τους φιλοξενούμενους. Η μπάλα πέρασε από όλους, δεν υπάρχει τίποτα, δεν συμμετείχε στη φάση ο Μπακαγιόκο που δεν καλυπτόταν, έφτασε στον Κελπέκη. Σωστά, δεν υποδείχθηκε τίποτα. Εσείς βλέπετε τον Γκαλίτσιο, ο οποίος στην κόντρα στο σουτ που έγινε εκεί με τον Παπαδόπουλο φαίνεται ότι χτύπησε. Πέφτει μόνος του στο φορτάρι, το παιχνίδι διακόπτεται. Και οι άνθρωποι του ιατρικού επιτελείου της Λάρισσας πάνε για να του προσφέρουν τις πρώτες βοήθειες. Εμείς θα πάμε στο Γιάννη Πάγκο. Καθώς δείχνει να έχει κάποιο πρόβλημα και ο Μερκούρης Καραλιόπουλος, ο οποίος πριν από μερικά λεπτά παραπονέθηκε για κάποιες ενοχλήσεις στον πάγκο. Γιάννη, και τώρα νομίζω ότι ζήτησε και αλλαγή. Με συγχωρείς, εκείνη τη φάση που βγήκε μπροστά δεξιά και δεν μπόρεσε να φτιάξει την επίθεση και έπιανε το πρόσωπό του πριν πετύχει τον γκολ, φάνηκε να ήταν αντίδραση πόνου και όχι αντίδραση γιατί δεν βγήκε η ευκαιρία. Αυτό ήθελα να σου πω. Φάνηκε αυτό στο πλάνο που δείξαμε. Άρα προφανώς από εκείνη τη στιγμή, δηλαδή στα πρώτα λεπτά της συμμετοχής του, και είναι απορίας άξιο ότι μετά πέτυχε και τον γκολ με το σούτ το δυνατό, την κούρσα αυτή που έκανε και ισοφάρισε. Έχεις ξανά το λόγο, Γιάννη.
Κάποια στιγμή γύρισε και παραπονέθηκε για τις ενοχλήσεις στον πάγκο. Του είπανε αν μπορείς να συνεχίσει, είπε είμαι εντάξει. Τώρα έκανε κίνηση προς τον πάγκο ότι θα χρειαστεί αλλαγή. Ο Χατζηφασιλιάδης είναι η επιλογή από το Μάκη Κατσαβάκη, η τρίτη αλλαγή. Εκτός αν στα λεπτά που τώρα μεσολαβούν, στον χρόνο που μεσολαβεί, ο Καραλιόπουλος νιώθει καλύτερα. Αν και πριν ήταν χαρακτηριστική κίνηση προς τον πάγκο των γηπεδούχων. Εν τω μεταξύ, το βασικό ευχολόγιο των ανθρώπων του Απόλλωνα ήταν να μην υπάρχει τραυματισμός από το παιχνίδι αυτό. Το βασικό, από αυτό ξεκινούσαν. Να περάσει το παιχνίδι χωρίς τραυματισμό εν όψει όφη. Λοιπόν, ένα πλάγιο κερδίζει, που κερδίζει ο Μπακαγιόκο. Ο Μάκης Μπεκιάρης μας ενημερώνει ότι ο Γιώργος Γκαλίτσιος είναι εντάξει και επιστρέφει στο παιχνίδι. Συμμετείχε κιόλας τώρα στη φάση. Μπρίτο μπροστά. Μπακαγιόκο κατέβασε. Ιγκλέσιας. Εκεί που στέλνει την μπάλα, ο Σαρακατσάνος απλά την ελέγχει και θα την απομακρύνει. Μπρίτο. Φάουλ από τον Ιγκλέσιας που έβαλε το πόδι του αντικανονικά. Και θα γίνει αλλαγή τώρα. Αλλαγή στην αλλαγή. Ο Χατζηβασιλιάδης θα μπει στη θέση του Καραλιόπουλου, όπως μας ενημέρωσε πριν από λίγο ο Γιάννης Πάγκος. Δεν μπορεί να συνεχίσει ο Μερκούρης Καραλιόπουλος. Αναγκαστική αλλαγή. Σκόρερ, χρυσό σκόρερ για την Καλαμαριά. Στο μικρό διάστημα που αγωνίστηκε και ισοφάρισε, θα δώσει τη θέση του τώρα στον Χατζηβασιλιάδη. Στο 71ο λεπτό η αλλαγή αυτή. Ο Γιάννης Πάγκος μας ενημερώνει το πρόβλημα είναι στο δεξί δικέφαλο του Καραλιόπουλου. Και τώρα η Λάρισα με τον Κατσιαρό, η σέντρα του χαμηλά κόβεται, επιμένει ο Κλέιτον, ο Μπακαγιόκο κρατάει την μπάλα, θα τη χάσει, οι κόντρες, απομακρύνεται τώρα από τον Χατζηβασιλιάδη που είχε οπισθοχωρήσει για να βοηθήσει και ένα τυφλό σου, την μπάλα περνάει out. Ο Κατσιαρός και ο Κελπέκη σιγά σιγά. Κατσαβάκης σε νεότερες οδηγίες. Πάμε στο Γιάννη Πάγκο για λίγο. Ήδη έβαλαν πάγο στο αριστερό πόδι του Καραλιόπουλου. Ήταν δικό μου το λάθος πριν. Ζητώ συγγνώμη, στον αριστερό δικέφαλο, στο πίσω μέρος του μερού. Και θα γίνει αγώνας δρόμου για να προλάβει το παιχνίδι της Κυριακής, υποθέτω, αν είναι κάτι λιγότερο σοβαρό από ό,τι φαίνεται. Μπαλιά για το Σαρμιέντο καλή. Έχει βγει ο Μπαχράμης. Σαρμιέντο προτιμά τη σέντρα, διώχνει ο Σαρακατσάνος. Σαρμιέντο για τον Νταμπίζα, πιέζει ο Μπούση, πίσω η μπάλα από τον αρχηγό της Λάρισσας, στον Κοτσόλη. Γκαλίτσιος, Μπαχράμης, ωραίος συνδυασμός, ξεφεύγει ο Γκαλίτσιος. Γκαλίτσιος αφήνει στον Μπαχράμη, πιέζεται πιο πίσω Σαρμιέντο. Η μπαλιά του δεν είναι καλή, ο Σαρακατσάνος διώχνει, ο Παπαδόπουλος πιο μακριά, εκεί που πάει η μπάλα δεν έχει πρόβλημα η Λάρισα. Ο Παπαδόπουλος ήθελε να αποφορτήσει την πίεση που υπήρχε από πλευράς φιλοξενούμενων. Παίρνει ο Κλέιτον, βάζει κάτω, βλέπει και τον Μπακαγιόκο, η μπαλιά του φτάνει στον Μπακαγιόκο, το σουτ, κόβει ο Κελπέκης, πολύ μεγάλη ευκαιρία, η φάση συνεχίζεται με τον Κλέιτον. Γυρίζει, ο Ιγκλέσιας πιάνει αέρα, δεν μπορεί να κάνει σουτ, επιμένει ο Αργεντίνος πάλι στον Κλέιτον, σε θέση βολή στον Μπακαγιόκο, περνάει η μπάλα στον Μπαχράμι τώρα, στην άλλη πλευρά. Κατσιαρός, η σέντρα του, εκεί που πάει μπάλα δεν ανισχύει κανένας, περνάει out. Ήταν μια πολύ μεγάλη στιγμή για την Λάρισα. Εδώ βλέπετε ο Κλέιτον από το λάθος του Σαρακατσάνου, ο Μπακαγιόκο σούταρο, Κελπέκης απέκρουσε, πολύ μεγάλη στιγμή. Στη συνέχεια δεν ήταν τόσο ουσιαστική η Λάρισα. Σώθηκε αυτή τη φορά η εστία της Καλαμαριάς.
γιατί και η δεύτερη σέντρα που βλέπετε εδώ πέρασε από όλους ανεκμετάλλευτη. Υπήρχε offside στο μεταξύ, είχαν ξεχαστεί παίκτες του Απόλλωνα. Πάμε στο Μάκη Μπεκιάρη. Η προηγούμενη φάση, όπως καταλαβαίνετε, Μάκη, μισό λεπτό. Ο Κλέιτον βγάζει τη σέντρα. Ο Σαρακατσάνος απομακρύνει στον Γκαλίτσιο. Σαρμιέντο. Δεν έφτασε στον Μπαχράμι που είχε πάει στην άλλη πλευρά και τώρα πάει στην κόντρα ο Απόλλων. Φαβάλη, κακή παλιά. Τώρα ο λόγος στο Μάκη Μπεκιάρη. Όπως καταλαβαίνετε, η προηγούμενη φάση δεν άφησε καθόλου ευχαριστημένους στον πάγκο της Λάρισσας τους ανθρώπους της φιλοξενούμενης ομάδας. Ο Γιώργος Δόνης χαρακτηριστικά, όταν σηκώθηκαν όλοι στον πάγκο και παρακολούθησαν τη φάση της διαρκείας με αλλεπάλληλα όχι, γύρισε προς τους συνεργάτες του και είπε ότι δεν το πιστεύει αυτό που χάθηκε. Ήταν μοναδική ευκαιρία οπωσδήποτε. Όπως προηγουμένως χάθηκε και από τον Αλεξάνδρου μια καλή ευκαιρία και βέβαιως και εκείνη από το Φαβάλη για τους γηπεδούχους. Σίγουρα το δεύτερο ημίχρονο είναι καλύτερο από το πρώτο. Ίσως και γιατί μπήκε νωρίς τον γκολ. Αντέδρασε από πλευράς Λάρισσας, αντέδρασε ο Απόλλων. Offside τον Μπακαγιόκο. Άλλη μια γκριμάτσα από τον Ιβοριανό. Για να δούμε, εδώ είναι καθαρά offside. Πάντως και η γκριμάτσα του με χαμόγελο είναι, εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε ότι αγριεύει. Ένας παίκτης με τεράστια εμπειρία, έχει περάσει από Everton, Μαρσέιγ, Μομπελιέ, Μεσίνα, μια κάθετη παλιά, τρέχει ο Μπαχράμις ο Κελπέκης, έχει φύγει από την εστία του, out, απίστευτη ευκαιρία, απίστευτη μοναδική ευκαιρία από τον Μπαχράμι που έμεινε μόνος. Ο Μπαχράμις ούτε ο ίδιος μπορεί να πιστέψει πως χάθηκε αυτό το γκολ. Κοιτάξτε εδώ ξανά. Ο Κελπέκης έχει βγει τόσο ώστε να του κλείσει κάπως το οπτικό πεδίο και πλασάρει δίπλα, λίγα εκατοστά δίπλα, άλλη μια φορά. Πολύ ωραίος συνδυασμός. Δεν υπήρχε offside. Λίγα εκατοστά δίπλα από το κάθετο δοκάρι σε ένα φεστιβάλ λαθών και χαμένων ευκαιριών τελικά στο δεύτερο ημίχρονο, που νομίζω ότι αποζημιώνει πρώτα εσάς τους τηλεθεατές και τους ελάχιστους φιλάθλους που βρίσκονται εδώ, φιλάθλους και των δύο ομάδων. Ο ρυθμός έχει ανέβει κατακόρυφα και βέβαια και η αδρεναλίνη των παικτών που θέλουν ένα ακόμη γκολ, και η μεν και η δε. Φαβάλη στην περιοχή για τον Μπούση. Μπούση κλείνεται έξω. Γαλανόπουλος, Χατζηβασιλιάδης, η παλιά του δεν είναι καλή. Ο Νταμπίζας δίνει ύψος μόνο στην μπάλα. Ο Μπούση την κατεβάζει στον Παπαδόπουλο. Λάθη επιλαθών τελικά. Ο Γκαλίτσιος σε καλύτερη θέση απομακρύνει. Νταμπίζας, Αλεξάνδρου, τρέχει ο Μπακαγιόκο, παραχωρεί πλάγιο όμως τελικά, δεν μπόρεσε να βρει τον Κλέιτον να γίνει συνδυασμός. Ο Δόνης κατευθύνει. Σαρμιέντο, Ιγκλέσιας. Τελικά η Καλαμαριά έχει τον έλεγχο. Παπαδόπουλος κλείνεται. Φάουλ από το Σαρμιέντο. Πάντως η Καλαμαριά, η Λάρισα έχει χάσει δύο τρομερά τέτα-τέτ. Τρία αν υπολογίσουμε και αυτό του Αλεξάνδρου. Φαβάλη επιμένει. Σαρακατσάνος, Χατζηβασιλιάδης, Μπρίτο. Διώχνει ο Γκαλίτσιος, πάλι ο Σαρακατσάνος. Και τώρα Φαβάλη που είχε πάει πλάγια. Η σέντρα του, Χατζηβασιλιάδης δεν μπορεί, κόβεται. Γαλανόπουλος. Φαβάλη κατέβασε. Το τακουνάκι του Μπρίτο δεν περνάει. Αλεξάνδρου. Μπακαγιόκο που έχει βρεθεί πολύ πλάγια για να πάρει την μπάλα και να την κατεβάσει. Μπακαγιόκο. Προσποιήσει στο Σαρακατσάνο. Επιμένει.
Ανοίγει και την μπάλα, τελικά έχουμε κόρνερ από τον Σαρακατσάνο. Ναι, εδώ ο Αφρικανός προσθέστε στις ομάδες που λέγαμε προηγουμένως, την Ίστρη, την Οσασούνα, τη Λιβόρνο. Σε πολύ νεαρή ηλικία, 18 ετών, έφυγε από την ακτή Λεφαντοστού και γύρισε την Ευρώπη σε μεγάλα πρωταθλήματα. Το κόρνερ δεν είναι τόσο καλό, επιμένει η Λάρισα, offside όμως τώρα ο Μπακαγιόκο, εμφανώς ξεχασμένος. Και ο Ελπέκης δίνει χρόνο στους συμπαίκτες του και οδηγείς να φύγουν μακριά. Εδώ βλέπετε πως από την κεφαλιά του Μπαχράμι ο Μπακαγιόκο, που ήταν ξεχασμένος, υποδείχθηκε σε θέση offside σωστά. Και τώρα Κατσιαρός, η σέντρα του, δεν μπορεί ο Μπαχράμις, η μπάλα στο Σαρμιέντο, το σούτο και Ελπέκης, τρομερή απόκρουση και πάλι. Σε πολύ δύσκολη θέση και ενώ ήταν μόνος του ο Αργεντίνος της Λάρισσας, κάνει άλλη μια ευκαιρία η φιλοξενούμενη ομάδα να πετύχει ένα δεύτερο γκολ. Επιμένει όμως με τον Κατσιαρό να βγάζει σέντρα τον Μπαχράμι στην κεφαλιά, τώρα πιο εύκολα ο Κελπέκης. Εδώ η σέντρα προς τον Σαρμιέντο με τη μία το σουτ, καλή απόκρουση. Επιμένει τώρα η Λάρισα με τον Καλίτσιο. Μπαχράμις έχει χώρο, είναι μόνος του. Η παλιά δίπλα στον Μπακαγιόκο, μόνος και αυτό στο σουτ. Πάλι ο Κελπέκης σώζει από κοντά, μεγάλη ευκαιρία, δεν πρόλαβε ο Κλέιτον, κόρνερ. Ήταν και αυτή σπουδαία φάση με τον Στάθη να σώζει τελευταία στιγμή. Κοιτάξτε τον Μπακαγιόκο, κάνει το σουτ, προλαβαίνει, διώχνει ο Κελπέκης και πρώτου Κλέιτον ο Στάθης. Για να δούμε την εκτέλεση του κόρνερ, διώχνει ο Γαλανόπουλος. Και έχουμε φάουλ του Κότσιου. Εδώ βλέπετε ξανά πως λειτουργήσαν τα αντανακλαστικά του Κελπέκη. Εδώ και του Στάθη σε δεύτερο χρόνο, ενώ ο Κλέιτον ήταν έτοιμος να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ βλέπετε τις τελικές, μια τρομερή διαφορά, μια πολύ μεγάλη διαφορά στις τελικές προσπάθειες πλέον, 3 με 16. Είναι αριθμοί οι οποίοι είναι πραγματικοί για την εικόνα που έχουμε δει ως τώρα. Αντικατοπτρίζουν πλήρως αυτό που βλέπουμε. Νομίζω ότι η Λάρισα παίζει με αυτό τον άγραφο νόμο των ευκαιριών εδώ που τα λέμε. Έχει χρόνο μπροστά της πάντως για να πάρει την πρόκληση, για να πετύχει ένα γκολ, όπως και ο Απόλλων. Εδώ η φάση, ο Σαρμιέντο δεν μπορεί να συνεχίσει, η μπάλα απομακρύνεται. Συνεχίζεται όμως ο Ιγκλέσιας με υπερένταση ο Αμουλίδης. Ο Σίκοφ μπερδεύεται και τώρα ο Μπρίτο λύνει κάπως την πολιορκία. Βγάζει και μια μπαλιά για την κόντρα. Τρέχει ο Γαλανόπουλος, μπάλα πίσω στον Κοτσόλη. Ο Γαλανόπουλος πήγε να δυσκολέψει και τον τερματοφύλακα της Λάρισας που έκανε το λάθος, παραχώρησε το πλάγιο. Στάθης. Πίσω στον Κελπέκη και πάλι. Μπορεί να είχε καιρό να παίξει, αλλά τελικά την τέχνη την ξέρει καλά και τη θυμήθηκε πάρα πολύ εύκολα απόψε. Ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας του Απόλλωνα. Ξανά η Λάρισα μπροστά με τον Κλέιτον. Πλαγιοκοπή. Άνοιξε την μπάλα, κάλυψε ο Σαρακατσάνος σωστά. Και out στη συνέχεια. Να εδώ, κοιτάξτε, 5 αποκρούσεις, αλλά όλες ήταν μία και μία για γκολ. Πάμε στο Μάκη Μπεκιάρη. Σε λίγο θα έχουμε και τη δεύτερη αλλαγή για λογαριασμό της Λάρισσας. Ο Γιώργος Δόνης θα ρίξει το παιχνίδι τον Κόσλι. Από τον αγωνιστικό χώρο θα αποχωρήσει ο Μπακαγιόκο. Αλλαγή στην επίθεση δηλαδή. Θα βάλει φουνταριστό παίχτη περιοχής ουσιαστικά, γιατί ο Μπακαγιόκο τον είδαμε σήμερα να μπαίνει στην περιοχή, αλλά τουλάχιστον στο πρώτο ημίχρονο ήταν εκτός. Και ο Κόσλι είναι παίκτης ο οποίος περιμένει τις τροφοδοτήσεις μέσα στην περιοχή πλέον. Ενώ ο Μπακαγιόκο κουβαλάει και την μπάλα. Ναι, Μάκη. Πάμε να δούμε την επίθεση πάλι με Μπακαγιόκο
και οι Iglesias να μπερδεύονται. Η μπάλα πάει στον Κλέιτον. Κλέιτον με τον Στάθη δίπλα του στον Αλεξάνδρου. Τα πράγματα δυσκολεύουν, η πάσα δεν είναι καλή, φτάνει στον Γκαλίτσιο. Γκαλίτσιος ξεμαρκάρεται, το σουτ, πάλι σώζει ο Κελπέκης. Φοβερή και αυτή η απόκρουση και συνέχεια ο Σίκοφ παραχωρεί το πλάγιο. Έχει κατεβάσει τα ρολά απόψε ο Κελπέκης, τουλάχιστον μέχρι αυτό το σημείο, 84ο λεπτό. Σαρμιέντο παίρνει φόρα για να στείλει την μπάλα στην περιοχή με την εκτέλεση του πλαγιού. Δεν μπορεί ο Σαρακατσάνος, ο Μπακαγιώκο, το σουτ ψηλά out. Και τώρα πάμε πάλι πίσω στο Μάκη Μπεκιάρη, γιατί κόψαμε την συνομιλία μας για να δούμε τη φάση, Μάκη. Σε σχέση με την αλλαγή και αυτό που έλεγε για τον Κόσλι, ότι δηλαδή είναι πιο καθαρό αιμοσφόρ, είναι αυτό που, όπως έλεγε ο Γιώργος Δόνης, ο συνεργάτης του, θέλει να κυνηγήσει η ομάδα. Δηλαδή έλεγε ότι σύμφωνα με τις ευκαιρίες που έχουν χαθεί δεν αξίζει να πάνε σε δεύτερο μάτς. Περιμένει σε αυτά τα τελευταία λεπτά του αγώνα να πετύχει η ομάδα του ένα δεύτερο γκολ. Και επιβεβαιώνεται και το γεγονός αυτού που λέγαμε νωρίτερα, Κώστα, πριν χάσει αυτό το σερί των ευκαιριών η Λάρισα. Ότι δηλαδή ο Γιώργος Δόνης ήταν ευχαριστημένος από την ανάπτυξη, αλλά όχι από τις επινοήσεις των ποδοσφαιριστών του στο τελείωμα των φάσεων. 85ο λεπτό η αλλαγή. Ο Σλοβάκος μπήκε. Ο Σλοβάκος που και στο παιχνίδι της Τούμπας στο πρωτάθλημα πριν λίγες ημέρες, με το που μπήκε έκανε ευκαιρία, δεν έκανε γκολ βέβαια, αλλά είναι πολύ έμπειρος. Έχει και το ύψος. Δείτε τώρα εδώ μια κάρτα με τον καθαρό χρόνο παιχνιδιού από τις δύο ομάδες. Πολύ περισσότερος από τη Λάρισα, που βέβαια έχει και πολύ μεγαλύτερο αριθμό ευκαιριών πλέον στο δεύτερο ημίχρονο. Πήγε να κλέψει ο Χατζηβασιλιάδης. Να δούμε τη φάση καθώς διεκδικούσε εκεί ο Μπρίτο. Αυτή η κάρτα στατιστικής, και όπως μας ενημερώνει η υπηρεσία του Κώστα Γαλάνη, πρώτη φορά υπάρχει τόσο μεγάλη διαφορά σε δύο αντιπάλους, που τώρα στο συγκεκριμένο παιχνίδι που βρήκε για το θεσμό του κυπέλου, έχει τον ίδιο στόχο και για τους δύο. Να προκριθούν, να κερδίσουν και να προκριθούν. Φαβάλη κρατάει. Παπαδόπουλος. Πρεσάρει ο Κόσλεϊ. Σαρακατσάνος. Μπάλα πάει εκεί που είναι ο Χατζηβασιλιάδης. Η σέντρα του για τον Μπρίτο. Εύκολα ο Κοτσόλης. Πλησιάζουμε προς το τέλος αυτού του αγώνα, της φάσης των 16 του κυπέλου Ελλάδας Ελλάς Online, που παρακολουθείται απευθείας από τη τηλεόραση του Α σε προσφορά του ΟΠΑΠ. Μια μπαλιά για τον Κόσλεϊ, κόβεται σε κόρνερ από τον Παπαδόπουλο. Νάτος εδώ ο μέσος αμυντικός χαφ του Απόλλωνα. Εκτέλεση από τον Κλέιτον. Μπάλα παίρνει ύψος. Τώρα θα βγάλει ο Μπρίτο. Δεν μπόρεσε κάποιος να εκμεταλλευτεί αυτή την σέντρα μέσα στην περιοχή. Μπρίτο απομάκρυνε. Πίσω όπως από το Σαρμιέντο. Σαρακατσάνος σε καλύτερη θέση. Θα βγάλει. Στάθης μακριά. Εκεί πάει μπάλα. Απλά αναγκάζει τους παίκτες να κατεβούν και να κερδίσει λίγο περισσότερο χρόνο ο Απόλλωνας και να τους βγάλει και από την περιοχή του, τους αντιπάλους του. Παπαδόπουλος. Το πλάγιο είναι για τη Λάρισα. Κόσλεϊ φάουλ, κερδίζει από τον Σαρακατσάνο. Πολύ γρήγορα η Λάρισα όμως πέρασε και πάλι μπροστά. Βλέπετε τον Κόσλεϊ. Ο Γιάννης Πάγκος μας ενημερώνει ότι θα είναι 4 τα λεπτά των καθυστερήσεων. Στο μεταξύ να δούμε την εκτέλεση του φάουλ με τον Αλεξάνδρου. Χαμηλά. Μπάλα απομακρύνεται σε πλάγιο. Σαρμιέντο θα πάρει φόρα για να στείλει την μπάλα πάλι στην περιοχή. Πήγε ο Νταμπίζας να πάει πρώτη κεφαλιά. Δεν μπόρεσε η μπάλα έξω. Σούτα από πολύ μακριά από τον Κατσιαρό στα δίχτυα.
Αυτή κι αν ήταν φωτοβολίδα και 2-1 για τη Λάρισα από το κέντρο του γηπέδου σχεδόν ο Κατσιαρός. Λίγα μέτρα κάτω από το κέντρο τέλος πάντων. Αυτό κι αν ήταν γκολάρα πραγματικά. Άπιαστο. Ο Κελπέκης προσπάθησε να πει όχι στους περισσότερους αντιπάλους, δεν τα κατάφερε με τον Κατσιαρό. Κοιτάξτε που πάει η μπάλα, παίρνει ύψος στο παραθυράκι. 1-2 η Λάρισα. Σε αυτό το χρονικό σημείο είναι πλέον αγκαλιά με την πρόκριση. Άλλη μια φορά δεν μπορούσε ο Κελπέκης παρά την εκτείναξή του. Κατσιαρός υπογράφει την πρόκριση έτσι όπως φαίνεται, τουλάχιστον σε αυτό το χρονικό σημείο, αν και το παιχνίδι δεν έχει τελειώσει. Θέλουμε άλλα περίπου 5 λεπτά μαζί με τις καθυστερήσεις, αν είναι 4. Πάμε στο Γιάννη Πάγκο. Ο Κατσαβάκης είπε το Σίκοφ να πάει στην επίθεση και έδωσε σχετική οδηγία στους συμπαίκτες του να τον τροφοδοτούν με ψηλές μπαλιές. Πάμε και στο Μάκη Μπεκιάρη. Φοβερή αντίδραση από τον Πάγκο της Λάρισσας. Εντάξει, το γκολ πανηγυρίστηκε, φαντάζομαι, σαν αυτό που είχε πετύχει ο Κόσλης στον τελικό του κυπέλου. Κάπως έτσι δηλαδή. Αλλά το φοβερό της υπόθεσης είναι ότι ο Γιώργος Δόνης γύρισε και είπε: είναι τρελοί οι παίχτες μας. Δεν είναι δυνατόν, είναι τρελοί αυτοί οι παίχτες μας. Χάσανε ένα σωρό ευκαιρίες και πολύ πιο βατές. Συμπλήρωσαν οι συνεργάτες του: δεν είναι δυνατόν να χάνουν αυτά που χάνουν και να μπαίνει αυτό το γκολ. Λοιπόν, τώρα η Λάρισα πάλι μπροστά, καθώς έχει ανοιχτεί η Καλαμαριά. Πολύ δυνατά για τον Αλεξάνδρο, και Ελπέκης μαζεύει. Μπήκαμε ήδη στις καθυστερήσεις. 4 λεπτά όπως σας είχαμε ενημερώσει. Διώχνει ο Γκαλίτσιος. Ο Αλεξάνδρου. Ο Κλέιτον για τον Γκόσλεϊ. Πάμε μπροστά να δούμε πως ο Κλέιτον θέλει να ξεφύγει και κερδίζει φάουλ. Σε καλή θέση. Πάμε στο Μάκη Μπεκιάρη. Ο Λαμπρόπουλος είναι έτοιμος για να αποτελέσει την τρίτη αλλαγή και τελευταία για τον Γιώργο Δόνη. Ο Κλέιτον που κέρδισε το φάουλ στην προηγούμενη φάση είναι ο παίκτης που θα αποχωρήσει, αλλά τώρα που σταμάτησε η φάση. Ο Γιώργος Δόνης είπε να περιμένουν και να μην γίνει αλλαγή. Έχει χρόνο για να μπει ακόμα. Ούτε το πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων δεν ολοκληρώθηκε. Εκτελέστηκε ο Κλέιτον. Θα πάρει κιόλας, αλλά την άνοιξε πολύ και είναι out. Με αυτή την ευκαιρία λοιπόν θα γίνει η αλλαγή. Ο Σταυρίδης συνεννοείται με τον τέταρτο διαιτητή, τον κύριο Ιαννίδη. Τα πήγε πολύ καλά ο Κατερινιώτης διαιτητής. Και εδώ δείτε από μία άλλη κάμερα το γκολ που πέτυχε ο Κατσιαρός πραγματικά στο παραθυράκι. Και ελαττήρια αν έχει στα πόδια, εκεί που πήγε η μπάλα ο Κελπέκης δεν θα μπορούσε να τη σταματήσει, να τη διώξει. Κλέιτον αργά αργά. Τώρα η Λάρισα, έχοντας στα χέρια της την πρόκριση, δεν βιάζεται, περιμένει να κυλήσουν τα δευτερόλεπτα για να γυρίσει στη Θεσσαλική πρωτεύουσα με το εισιτήριο, με τη θέση στους 8 του κυπέλου Ελλάδας Ελλάς Online. Πάμε για λίγο στον Γιάννη Πάγκο, ενώ ο Κόσλεϊ είναι στον αγωνιστικό χώρο. Στον Απόλλωνα προφανώς ζήτησε... Μισό λεπτό. Γιάννη, έχουμε δει τον Κελπέκη, ο οποίος κάποια στιγμή πήγε να προωθηθεί για να συμμετέχει στην επίθεση με κάποιο τρόπο. Εσείς βλέπετε ξανά εδώ μία προηγούμενη φάση που πάει ο Νταμπίζας να πάρει κεφαλιά, αλλά η μπάλα απομακρύνεται και πάει στο γκολ. Είναι το γκολ του Κατσιαρού βεβαίως. Πώς ακριβώς έγινε από μία άλλη κάμερα το replay. Λοιπόν, ο Κόσλεϊ σηκώνεται. Πάμε στο Γιάννη Πάγκο, ναι. Απλώς αυτό ήθελα να πω για τον Κελπέκη, δεν τον άφησε ο Κατσαβάκης να προωθηθεί. Μάλιστα. Εδώ δίνει συγχαρητήρια ο Κοτσόλης στον Κατσιαρό. Λοιπόν, ο Γαλανόπουλος πολύ δυνατά, η μπάλα απομακρύνεται από τον Κότσιο.
Ξανά η μπάλα στο Γαλανόπουλο που πάει για το γέμισμα. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων πλέον. Ο Κόσλεϊ επέστρεψε τώρα. Έχουμε φάουλ υπέρ του Απόλλωνα σε μεγάλη απόσταση. Τώρα μάλλον ανεβαίνει και ο Κελπέκης. Δεν ξέρω αν θα προλάβει. Ρωτάει τον Κατσαβάκη, μας λέει ο Γιάννης Πάγκος. Δεν του έχει πει ok. Να δούμε την εκτέλεση όμως, γιατί ο Κελπέκης μένει κοντά στην περιοχή του. Ο Γαλανόπουλος εκτελεστής, άπαντε στην περιοχή του Κοτσόλη. Με πολύ δύναμη. Μπάλα περνάει από όλους, είναι out. Νομίζω ότι είναι και η τελευταία φάση. Πράγματι η Λάρισα με 2-1 επί του Απόλλωνα προκρίνεται στους 8 του Κυπέλλου Ελλάδας σε Last Online. Η Λάρισα, η οποία δυσκολεύτηκε αφάνταστα, παρότι προηγήθηκε στην αρχή του δευτέρου ημιχρόνου με τον γκολ του Κλέιτον στο 47ο λεπτό. Είδε τον Καραλιόπουλο να ισοφαρίζει στο 62ο λεπτό και αυτός είναι ο λυτρωτής, ή αν θέλετε ο υπογράφων την πρόκριση, ο Παναγιώτης Κατσιαρός, με την φωτοβολίδα του σφράγισε την πρόκριση της Λάρισσας στους 8 της διοργάνωσης.